Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Σήμερα έχουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον λοιπόν. Μόλις πριν μία μέρα έγινε το trade του Trae Young, ένα πολύ ενδιαφέρον trade μεταξύ Wizards που θα κάνουμε rebuild σήμερα και Atlanta Hawks, οι οποίοι πήρανε τον McCollum. Δεν νομίζω να συνεχίσει ο McCollum, αν και ένας αρκετά καλός παίκτης τα τελευταία χρόνια, σταθερός όπως βλέπετε εδώ πέρα, δεν είναι τραγικός, και τον Kispert, όπου εδώ δεν ξέρω αν χρειάζεται, γιατί πιστεύω νομίζω για shooting guard θα πάει πιο πολύ, όχι για small forward, αλλά το θέμα δεν είναι η Atlanta Hawks αυτή τη στιγμή, το θέμα είναι οι Wizards, οι οποίοι θα κάνουμε rebuild σήμερα. Μια ομάδα η οποία τα τελευταία χρόνια είναι τραγική. Ας δούμε πέρσι, ας πούμε, παράδειγμα, 18 νίκες, και γενικά στην ιστορία της τα τελευταία 5-6 χρόνια δεν τα πάει καλά πριν. Μετά τον John Wall και τον Bradley Beal, χάλια εντελώς. Δεν ξέρω τώρα που είναι ακριβώς το history, αλλά τέλος πάντων θα το βρω. Όχι, εδώ πέρα δεν μας λέει. Ναι, μια ομάδα γενικά η οποία είναι τραγική. Τα τελευταία χρόνια δεν έχει καταφέρει κάτι, δεν έχει μπει στα play-in, δεν έχει μπει στα playoffs, σερί τελευταία, οπότε θα πάμε σήμερα να την κάνουμε rebuild. Πιστεύω ότι δεν θα, του χρόνου ας πούμε, θα κάνουν πάλι 18-20 νίκες, γιατί υπάρχουν και νέοι παίκτες όπως ο rookie, ας πούμε, ο Trey Johnson, ο οποίος αυτό του και είναι σπασμένος εντάξει. Κουλιμπαλί, ο George, ο Whitmore, ο Middleton δεν νομίζω να ανανεωθεί σε αυτό το career εδώ. Και εννοείται ο Sarr, ο οποίος ήταν ακόμα στο rookie deal, όπως βλέπετε εδώ. Έχει ένα team option για 2 χρόνια, το οποίο εντάξει εννοείται θα το κάνουμε accept. Αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον γενικά οι Wizards, γιατί είναι μικρή ομάδα, δηλαδή εκτός από τον Trae Young, πάμε να δούμε λίγο βασικά. Τον Middleton εννοείται που δεν θα συνεχίσει. Εκτός από τον Trae Young και τον Bagley, όλοι οι άλλοι είναι κάτω των 21. Να, είναι ο George, είναι ο Κουλιμπαλί, είναι ο Whitmore, είναι ο Sarr, είναι ο Carrington, είναι ο AJ Johnson, είναι ο Trey Johnson. Να, βλέπετε, είναι όλοι κάτω από τα 21, οπότε είναι τρελό αυτό. Μέχρι στιγμής δεν θα κάνω κάποιο trade στην αρχή, γιατί δεν το έχω βάλει να ξεκινήσει μετά το τωρινά score. Οπότε ας θεωρήσουμε ότι ο Trae Young, ξέρω εγώ, έχει πάει την αρχή τη σεζόν στο Washington. Και πάμε λίγο να δούμε τι θα κάνουμε με τα roster. Η αλήθεια είναι πως το Middleton δεν θέλω να τον κάνω trade, γιατί θέλω να το κάνω αρκετά ρεαλιστικό το career και δεν πιστεύω ότι, ας πούμε, κάτι τέτοιο δεν πιστεύω ότι θα, ή κάτι τέτοιο ας πούμε, δεν νομίζω να βοήθαγε, γιατί και στην πραγματικότητα απλά νομίζω ότι οι Washington δεν θα κάνουν extend το contract του, οπότε δεν έχει και πολύ ενδιαφέρον να τον κάνουμε trade, πιστεύω δεν είναι ρεαλιστικό. Για κάτι τέτοιο ας πούμε θα μπορούσε, αλλά αδιάφορο θα είναι, πάλι δεν θα κέρδισε κάτι. Δεν πιστεύω ότι είναι τραγικός, αλλά εννοείται για τα λεφτά που παίρνει 33 εκατομμύρια, να σας δούμε και εδώ πέρα, να καταλάβετε λίγο τι εννοώ. Είναι το δεύτερο πιο ακριβό contract στην ομάδα, έτσι, με διαφορά και όλα στη τριπλάσια διαφορά του Sarr. Αυτό εδώ πέρα μου αρέσει πάρα πολύ που έχει ο Sarr στο τέλος, δηλαδή το 26 και το 27, πολύ λίγα λεφτά για τέτοιο παίχτη. Και νομίζω ότι ο Sarr, δεν ξέρω, μου αρέσει πιο πολύ και στο 4, αλλά μπορεί πιστεύω να παίξει και ως 5 άνετα. Θα τον βοηθήσει πολύ ο Trae Young. Πάμε να δούμε λοιπόν. Θα κάνω λίγο τα rosters. Θέλω, επειδή τον έχει shooting από τον Κουλιμπαλί, θα τον βάλω small forward. Νομίζω, ναι, θα το βάλω small forward, αν είναι τον Κουλιμπαλί. Και θα βάλω τον, επειδή βασικά ποιος είναι, παίζει και ο AJ Johnson, ωραία, θα βάλουμε τον AJ Johnson. Θα δοκιμάσω λίγο στην αρχή τη μικρή ομάδα, τον AJ Johnson και όλους αυτούς, και πιο μετά θα πάμε αν είναι. Λοιπόν, Κουλιμπαλί, τον George θα βάλω power forward, πέφτει λίγο αλλά δεν πειράζει. Και αυτά, νομίζω καλά είμαστε έτσι, θα ξεκινήσω έτσι. Εδώ και εδώ, ναι. Θα βάλω 10. Okay. Και ο Whitmore θα παίξει. Θέλω και το Whitmore μέσα.
Οπότε λοιπόν, θα βάλουμε και το Whitmore στη θέση του Σαμπανιέ. Καλός είναι ο Σαμπανιέ, απλά δεν θεωρώ ότι ίσως αντικαταστήσει το Middleton κάποια στιγμή. Θα βάλω και λίγα παραπάνω στον AJ Johnson. Δεν μ' αρέσει το 25 στον Bagley. Θα προτιμούσα να βάλω λίγα στον Carrington και λίγα στον Whitmore. Ο Sarr 35, ο George, θα το ανεβάσουμε λίγο, τον George 28, Trey Johnson 25 και Trey Young 34, ο Whitmore παίξει λίγο πιο εδώ. Να βάλουμε λίγα λεπτά στον AJ Johnson. Τον πιστεύω, είναι μικρός ακόμα, έχει μέλλον, έχει να δείξει πράγματα. Τώρα σε λίγο εντάξει θα παίξει και ο Riley που ήταν 21ο πικ φέτος. Σαμπανιέ θα τον βάλω και αυτόν μες στη σεζόν. Έχω βάλει και τον draft του 26, όλους τους παίκτες τέλος πάντων, όπου θα μπορούσαν να είμαστε, εμείς είμαστε αυτοί εδώ πέρα, γιατί νομίζω το πικ μας, από ό,τι βλέπω, ναι, δεν το δείχνει εδώ, αλλά δεν ξέρω αν φαίνεται. Όχι, δεν φαίνεται. Ναι, είναι top 8 protect, δεν είναι top 10. Οπότε, άμα πάει 9 ή 10 θα το δώσω στους Knicks, αλλά με το σκορ που θα κάνουμε δεν νομίζω να πάει 10. Ξεκινάω το sim και βλέπουμε στα πρώτα 10 μάτς πώς θα έχουμε πάει. Λοιπόν, ναι, δεν είναι. Όπως βλέπετε, τα πράγματα είναι δύσκολα, εγώ τα έλεγα. Είμαστε σε ένα τραγικό streak, 14 ήττες. Βλέπω την νίκη από τους Dallas εδώ πέρα και λέω, μάλλον κάτι θα γίνει, 1-1. Δεν έχουμε ξεκινήσει καθόλου καλά. Ο Trey Johnson, ο Χριστός και η Παναγία, 19,6 με 2,5 rebound και μια assist και ένα κλέψιμο. Φανταστικά νούμερα για rookie. Μπορεί να πάει και για rookie of the year, για να δούμε. Μισό κατάσταση μισό λεπτό. Για να δούμε λίγο. Ναι, ο Trey Johnson αυτή τη στιγμή όντως είναι με τον Diawara. Okay. Ο Trey Johnson αυτή τη στιγμή είναι πρώτος στο rookie leaderboard. Ακραίο αυτό. Τέλος πάντων, πάμε λίγο να δούμε τι κάνουν οι παίκτες μας. Θα έκανα κι άλλο trade, το δοκίμαζα κι άλλο trade, είναι η αλήθεια. Ο Trey Young, πολύ καλά νούμερα. Με πολύ καλά ποσοστά στο τρίποντο, έτσι. Περίπου 8 assist, 25,5 πόντους. Μετά είναι ο Trey Johnson, μετά είναι ο Whitmore. Δεν το περίμενα να πω την αλήθεια. Ο Κουλιμπαλί δεν. Ναι. Ο AJ Johnson με 6,6. Χειρότερα από πέρσι. Αλλά έχει καλύτερα περίοδα 6. Και ο Middleton με 6,3 πόντους. Τραγικά νούμερα. Αν και, να πω την αλήθεια, το ποσοστό στο τρίποντο είναι φανταστικό. Και δεν το έχω βάλει να παίζει και πολλά λεπτά ούτως ή άλλως. Θέλω να δω λίγο τα tendencies, γιατί δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Ο Trey Young, ο Alex Sarr, ναι, ας πούμε ο Alex Sarr είναι να βάλει πολύ παραπάνω. Τουλάχιστον 75. Και ο Κουλιμπαλί. Γι' αυτό δεν σκοράρουν και πολύ αυτοί οι παίκτες. Θα τους δώσω κάπου στα 70. Ας πούμε ο George έχει 35, ενώ κανονικά κάνει average 14-15 πόντους. Ο Johnson έχει 90, νάτος. Και στον Carrington θα δώσω. Σαμπανιέ. Πολύ είναι βασικά αυτό, το βάλω στο 60. Και ο Johnson 76 εκεί. Πολύ είναι βασικά αυτό, το βάλω στο 72. Ωραία, αφού βάλαμε λίγο τα τέντα στα άλλαξα λίγο, γιατί ο Carrington είχε 40 ας πούμε. Πάμε να προχωρήσουμε λίγο και να δούμε αν θα κάνω κανένα trade πριν το deadline. Οπότε πάμε. Εν τω μεταξύ ξέχασα να πω ότι ο στόχος του βίντεο είναι εννοείται να πάρουμε το Championship στο NBA με τον Trey Young όμως, γιατί αυτόν τον είναι το βίντεο. Άμα δεν υπήρχε ο Trey Young δεν θα είχε και πολύ νόημα. Οπότε ο Trey Young θα είναι σαν untouchable, ας πούμε, δεν θα μπορεί, εντάξει. Και το καλύτερο trade να έρθει δεν θα τον κάνω γιατί δεν θα έχει νόημα. Όπως βλέπω εδώ δεν τα πηγαίνουμε και πολύ καλά, δεν έχει αλλάξει πολύ. Μόνο 2 νίκες από τους Pacers έχουμε κάνει. Να το ο Trey Young. Ο Trey Young είναι σταθερός γενικά, από ό,τι βλέπω εδώ. 38 μάλιστα. Ίσως να κάνω μια αλλαγή μόλις τώρα. Το σκέφτηκα γιατί ο Middleton κάνει τραγική σεζόν, έτσι. Οπότε ίσως τον αλλάζαμε και βάζαμε Σαμπανιέ. Να δοκιμάσαμε λίγο. Και να μπει και ο Will. Βασικά όχι, γιατί ο Whitmore κάνει καλή σεζόν. Ίσως να μείωνα λίγο του Johnson και του Whitmore και να παίζει και λίγο, ξέρω εγώ, 8-6 λεπτά ο Riley. Ναι. Οπότε ναι, ο σκοπός είναι να πάρουμε το Championship. Εντάξει, τώρα στην αρχή δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά θα είναι καλό rebuild, θα είναι μεγάλο rebuild γιατί η ομάδα πιστεύω έχει πολύ μέλλον. Οπότε, ναι, για να δούμε τώρα τι θα γίνει εδώ πέρα. Λοιπόν, είμαστε ίσως η χειρότερη ομάδα που έχει πατήσει ποτέ το πόδι στο NBA. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ πέρα.
πάρα πολύ κακά νούμερα. Θέλω να δω λίγο το Riley. Πολύ κακά νούμερα, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που βλέπω. Δεν ξέρω τι μπορούμε να αλλάξουμε κιόλας τώρα. Ίσως κάνω το Σαμπανιέ shooting guard. Θα δούμε τι θα κάνω. Ίσως κάνω το Whitmore shooting guard, ο οποίος δεν μπαίνει όμως. Γιατί ο AJ Johnson η αλήθεια είναι ότι δεν τα πηγαίνει και πολύ καλά. Αλλά νομίζω θα προτιμήσω, επειδή ο Σαμπανιέ με το Middleton περίπου τα ίδια κάνουν. Θα πάω με 9-man rotation μέχρι το τέλος της σεζόν για να πάρουν λίγο παραπάνω λεπτά ο Γιάνν και ο Σάρο Κουλιμπαλί και όλοι αυτοί. Του George έχουν ανέβει λίγο τα νούμερα την προηγούμενη φορά, γιατί του ανέβασε το 30 και του Κουλιμπαλί. Να, βλέπετε, στην αρχή είχε 8, τώρα έχει 11,2. Αλλά ναι, θα τους χαμηλώσω λίγο, γιατί δεν μπορώ να. Θα αλλάξουμε το Middleton με τον Whitmore. Και αυτό, γιατί η ομάδα πάει τραγικά. Εντάξει, να πω την αλήθεια, δεν θέλω να πάμε και καλά, γιατί δεν μας συμφέρει. Αλλά να κερδίσουμε και κάνα μάτς, δηλαδή. Trade deadline λοιπόν. Ενδιαφέρον. Κάναμε 2-4 νίκες πριν το deadline. Βλέπετε εδώ πέρα ο George έχει ψιλοανέβει λίγο. Ο Trey Johnson συνεχίζει. Νομίζω αυτή το είδα και πριν, αλλά να το ξαναδούμε άλλη μία. Στο Rookie Report είναι τρίτος αυτή τη φορά. Ο Διαβαρά δεν ξέρω τι κάνει. Δεν ξέρω τι έχει πάθει ο Διαβαρά. Φιέρες Harper, Τζεκόμι και τα σχετικά. Cooper Flag είναι πρώτο. Οπότε πάμε λίγο να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε. Γιατί όπως είπα, το Middleton δεν τον κάνω trade, δεν πιστεύω τίποτα στη λογική. Πάμε λίγο να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Επίσης ξέχασα να πω ότι έχω βάλει τους τραυματισμούς, τους τωρινούς, οπότε ο Tatum δεν θα παίξει όλη τη σεζόν. Έχω βάλει και το Haliburton. Οπότε ναι, πάμε λίγο να δούμε ποιες ομάδες είναι selling. Δεν τα πάνε και αυτές καλά δηλαδή. Οι Cavaliers δεν τα πάνε καλά, από ό,τι βλέπω. Και δεν έχουν και παίκτες untouchable. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Νομίζω ότι θα μπορούσα να πάρω από τους Cavaliers. Εντάξει, βέβαια ένα δίδυμο με Mobley και. Θα πάμε να μιλήσουμε λίγο. Με Mobley και Sarr θα ήταν κατα. Δεν νομίζω να γινόταν αυτό. Θα πρέπει να δώσω κάποιον μικρό. Θα μπορούσε να γίνει αυτό, γιατί ας πούμε θα έδινα στους Cavaliers θα ξεφορτωνόντουσαν το contract του Mobley, θα τους έδινα έναν παίκτη ο οποίος στην ουσία θα είχαν άδειο salary cap 45 εκατομμυρίων και ένα μικρό παίκτη, γιατί δεν θα πάνε καθόλου καλά. Θα τους έδινα και τον. Τι θα να δώσω τον George και τον Whitmore, ας πούμε, και κάποια picks. Για να δούμε, δώστε μου, ξέρω, κάποιον ό,τι να είναι αυτόν. Με 2-3 picks, ας πούμε. Δεν με αφήνει να τα κάνω αυτά, Ούτε αυτό. Όχι, αυτό είναι protected. Δεν έχουμε και picks. Αυτό είναι καλό pick, το 29 τον Boston με τους Bucks. Και το δικό μας το 29. Δεν υπάρχει έτσι να αυτό, αλλά. Όχι. Μου λένε. Μου κάνουν counter Sharif Cooper. Μάλιστα. Και Merrill. Συν άλλο ένα pick. Για να δούμε. Να τους πω. Μήπως θα θέλατε 2 seconds, ας πούμε. Όχι. Δεν θέλουν 2 seconds. Άμα τους έδινα Sharif Cooper, το θέλουν, δεν ξέρω γιατί το θέλουν. Για Thomas Bryant και ένα second. Όχι. Δεν ξέρω, αυτό το πράγμα μου αρέσει. Δεν πιστεύω ότι δεν με συμφέρει καθόλου, γιατί τους δίνω στην ουσία τον Clippers στο 30. Μέχρι τότε πιστεύω θα είμαστε καλοί στο 29 που θα τους δώσουμε το δικό μας. Με το Milwaukee και τη Βοστόνη δεν ξέρω τι θα συμβαίνει. Αλλά κρατάμε και το δικό μας το pick και το 27, που μπορεί να μην είμαστε καλοί, ας πούμε, το 27. Γιατί στο 26 σίγουρα δεν θα είμαστε. Παίρνουμε το Merrill που είναι ένας καλός shooter, δεν έχει καλό συμβόλαιο βέβαια. Κάνει average 15. Δεν έχει καλό συμβόλαιο. Αλλά για αυτό που βλέπω που κάνει, μια χαρά συμβόλαιο έχει, 9 εκατομμύρια είναι. Και Evan Mobley. Και στην ουσία τους δίνουμε το Middleton που δεν θα το χρησιμοποιήσουμε. Το ξέρω ότι είπατε να τον κάνω trade, αλλά πιστεύω ότι επειδή οι Cavaliers είχαν βγει πρώτοι πέρσι, βγάζει μια λογική για αυτούς αυτό το trade. Άμα δεν τον θέλουν τον Mobley και δεν ξέρω τι σεζόν κάνει. Να, ας πούμε, φέτος δεν τα πάει τόσο καλά όσο πέρσι. Οπότε πιστεύω βγάζει μια λογική. Και παρόλα αυτά, εμείς θα έχουμε ένα φοβερό frontline με Mobley και Sarr. Δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ αυτό. 3 first rounds στον Whitmore, ο οποίος μέχρι στιγμής δεν με τρελαίνει και πολύ. Δηλαδή το δίνουμε για το Mobley, έτσι. Και παίρνουμε το Merrill που θα μπορούσε να παίξει αυτός on forward, ας πούμε.
παίξει αυτό το shooting και κάποιος άλλος small forward, θα το κάνω, ναι. Ναι, το έκανα. Απίστευτο. Ούτε καν πρόλαβα να δω τις άλλες ομάδες που είναι selling, εν τω μεταξύ, που δεν νομίζω να είναι. Ναι, κλασικά η Jazz είναι selling. Εντάξει, από εδώ πέρα δεν νομίζω να μπορούμε να πάρουμε κάτι και δεν έχουμε και assets τόσα πολλά, γιατί δεν θέλω να δώσω ούτε τον George ούτε τον Koulibaly. Δεν είχα θέμα να δώσω τον Whitmore, ας πούμε, καλά ειδικά το Middleton, αλλά ας πούμε αυτό το frontline τώρα με... λοιπόν, ναι, ίσως ένας από τους δύο ίσως να κάνω τον AJ Johnson. Small forward. Μισό να δω πόσο, αν ανεβαίνει. Ανεβαίνει ένα. Δεν είναι και κοντός για small forward, πιστεύω. Και να παίξει, ας πούμε, ο Young με τον Garrington, Trey Johnson και Merrill, Koulibaly και Johnson και Sarr με Mobley, έτσι, φοβερό frontline. Κάπως φτιάχτηκε η ομάδα τώρα, βέβαια πολύ άμυνα. Πάμε 10 man, ξανά, κλασικά. Ο Koulibaly επέστρεψε, καλό αυτό. Θα το βάλω 9 τώρα μέχρι να επιστρέψει, γιατί δεν με αφήνει να τον βάλω. Όχι σαν πανιέ. Και θα βγάλω λίγο του Bagley. Θα βάλω 22 βασικά. Να ανεβάσω λίγο στον AJ Johnson. Μισό να δω. Ο George θέλει παραπάνω. Νομίζω εδώ είμαστε καλά. Θα βάλω 14 στον AJ Johnson. Δεν θα βάλω στο σαμπανιά ακόμα. Γιατί θέλω να δω τι θα γίνει με τον Koulibaly. Ποιος είναι small forward τώρα? Ναι, μας ξεκινάει τον George σε small forward, είναι ενδιαφέρον και δεν με χαλάει αυτό. Πάμε λίγο να δοκιμάσουμε έτσι μέχρι το contract extension και βλέπουμε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, Cavaliers χάσανε. Μόλις πέφτανε τους Cavaliers, κάναμε το trade πριν 6 μέρες και χάσανε με το Mobley με 10-15 ο Mobley, που θέλω να δω λίγο τα τελευταία του match, γιατί είχε ενδιαφέρον. Για να δούμε λίγο τα τελευταία του match. Ξεκίνησε λοιπόν πρώτο match 10-13, 6. Ναι, η αλήθεια είναι ότι. Για να δω μια κάτι. Το shot ένταση του Mobley. Δεν το έχουν βάλει πάρα πολύ. Θα το βάλω σε 70. Ανεβάσω λίγο του Koulibaly και του George, λίγο παραπάνω. Και του Σαμπάνια και του Merrill. Γιατί ο Merrill είναι πολύ καλός σκόρερ. Ο Merrill συνεχίζει και παίζει καλά, είναι η αλήθεια. 16, 9, εντάξει εδώ πέρα δεν έπαιξε καλά, αλλά έχει πάρα πολύ καλά ποσοστά που μου αρέσει αυτό. Δηλαδή για τα λεπτά που παίζει 40% στο τρίποντο. Πάμε, συνεχίζουμε και επιστρέφουμε. Contract extension λοιπόν, και οπότε βλέπω το Trey Young θέλει να κάνει test free agency, όλοι οι άλλοι δεν μπορούμε να τους κάνουμε resign. Ο Trey Young λογικά θα πει όχι στο player option και απλά θα τον υπογράψουμε ξανά μετά. Δεν νομίζω δεν θα το αφήσω να φύγει. Και έχουμε και λέμε, θέλω να δω λίγο τα ποσοστά, τα στατιστικά. Ο Young, ο Trey Johnson έχει πέσει λίγο, αλλά δεν πιστεύω ότι παίζει άσχημα, ειδικά για την πρώτη σεζόν. Ο Merrill θα πάει πολύ καλά, έχει πέσει λίγο από τότε που ήρθε στους Wizards. Αλλά με τον Mobley και το Sarr, ο Sarr ίσως ξέρω τι φταίει με το Sarr και δεν κάνει τα νούμερα τα πέρσι. Παίζει χειρότερα από πέρσι. Αλλά εντάξει, είναι καλύτερο στα rebound και καλύτερο στα assist. Και steals και blocks. Θα ανέβει πιστεύω, Sarr, δεν πιστεύω ότι δεν θα ανέβει. Ο Carrington τώρα είναι ενδιαφέρον γιατί ούτε καλά, εντάξει, καλά ποσοστά έχει. Στο field goal είναι λίγο τραγικά. Αλλά δεν κάνει καλύτερη σεζόν από πέρσι. Βέβαια, πέρυσι 36 κάνει καλύτερη. Αλλά δεν ξέρω, δεν με γεμίζει πολύ. Οπότε θα δούμε τι θα κάνουμε και με αυτόν μετά το extension. Γιατί νομίζω λίγη και έχει player option. Extend δεν μπορούμε να κάνουμε κάποιον αυτή τη στιγμή. Έχουμε πολλά player options όταν τελειώσει η σεζόν. Δηλαδή έχουμε του Carrington, του Brainham που δεν νομίζω να τον κάνουμε. Agent Johnson που έβαλα το σαμπανιές με forward γιατί δεν μ' αρέσει καθόλου. Ο Johnson φέτος είναι χάλια. Βλέπετε και εδώ. Τον είχαν πάρει backs και έχει 28% στο τρίποντο, 29% που είναι τραγικό για small forward που στην ουσία, άμα δείτε κιόλας, δεν έχει κάνει τόσο κακό τρίποντο. Το καλό του είναι το playmaking του που ούτε αυτό έχει. Και ο Mobley με τον George που στην ουσία και αυτός θα έχει player option, αλλά νομίζω George team option, αλλά νομίζω ότι ο George θα πάει για βασικός. Δηλαδή, αν ο Koulibaly, δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτός, θα δω και το progression τους πώς θα πάει. Αλλά παίζουν και οι δύο πολύ καλά, δηλαδή δεν έχω κανένα παράπονο και από τους δύο. Ο Koulibaly έχει λίγο χειρότερα ποσοστά στο τρίποντο, ο George
έχει καλύτερα rebounds. Ο Κουλιμπάλη είναι καλύτερο στην άμυνα, έχει 1,4 steals ας πούμε, και 0,8 blocks. Είναι καλός αμυντικά. Προφανώς δεν θα τα πάμε καλά αυτή τη σεζόν. Δηλαδή, άμα βλέπετε και εδώ πέρα στα mock drafts, είμαστε πρώτοι. Οπότε πάμε να τελειώσουμε τη σεζόν, να δούμε τι θα γίνει, τι σκορ θα έχουμε, αν θα είμαστε χειρότερα από πέρσι. Πέρσι, να θυμίσω, όπως βλέπετε, πέρσι είχαμε 18 νίκες με 64 ήττες. Τραγικό κι αυτό. Έχουμε 12 τώρα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει στο τέλος. Και τα ίδια παντελάκια με τα ίδια παντελή μου ήταν η φάση εδώ πέρα, γιατί 21-20-61, άρα στην ουσία 4-5 νίκες παραπάνω κάναμε, τίποτα. MVP είναι ο Wembanyama, ο οποίος στην πραγματικότητα έχει μείνει restriction, αλλά εδώ πέρα δεν νομίζω να έχει με αυτά τα νούμερα. Σαν λίγο τα λεπτά που έπαιζε. Όχι, δεν νομίζω να έχει μείνει restriction εδώ πέρα. 25-26 δηλαδή, 13-5, με 1,5 στυλ και 3 blocks ένα παιχνίδι. Απίστευτος στόχος του Παναγία, εντάξει, είναι δαίμονας. Ο Igor Demin βγήκε Rookie of the Year τελικά. Τον Nets, γενικά το 2K τον βγάζει αρκετές φορές σε Rookie of the Year, δεν ξέρω γιατί. Ο Diabate, 6 man, τον Hornets, οκ. Πολύ καλά νούμερα. Δεν ξέρω την περσινή του σεζόν, καμία σχέση με την περσινή του σεζόν. Θα μπορούσε να πάρει και Most Improved. Και όντως παίρνει Most Improved. Clutch Player ο Booker και ο Finch, τον Timberwolves, γίνει Coach of the Year. Για να πάμε να δούμε λίγο στα All NBA Teams. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος. Μπορεί να υπάρχει ο Trey Young. Νομίζω με τα νούμερα του κάτι θα μπορούσε να κάνει. Όχι, δεν είναι ο Trey Young. Defensive Sar. Όχι. Και Rookie δεν έχουμε τον. Βλέπω καλά. Ναι, δεν τον έχουμε. Τον Trey Johnson. Δεν είναι μέσα. Πώς γίνεται να δεν είναι μέσα? Ναι, ο Trey Johnson δεν είναι μέσα. Για να δω μία κάτι. Πώς τραυματίστηκε? Δεν τραυματίστηκε. Όχι, δεν νομίζω να τραυματίστηκε. 17,3. Τι άλλο να έκανε. Τέλος πάντων. Δεν είναι μέσα ο Trey Johnson. Πάμε να κάνουμε λίγο σημείο τα players, να δούμε τι θα γίνει. Και έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον draft τώρα που νομίζω θα κρίνει τα πάντα για τους Wizards. Το τι θέση θα βγουν. Αν βγούμε κάτω από την τετράδα, είμαστε λίγο πιο δύσκολα. Θα είναι λίγο πιο challenging το rebuild. Αν βγούμε στην τριάδα, θα είμαστε αρκετά καλά, πιστεύω. Μέχρι στιγμής, εδώ πέρα τι γίνεται. Οι OKC βγήκανε πέμπτη εδώ μεταξύ και νικήσανε και τους Minnesota, που γενικά δεν τους συμπαθούν και πολύ τους OKC του K. Και η San Antonio πάνε τελικό με τους Knicks. Και νομίζω οι Knicks. Δεν θα δούμε βασικά. Όχι. Το San Antonio θα το πάρει με τον Wembanyama. Χριστός και Παναγία. Να κάνει περίπου τα ίδια νούμερα που έκανε στο MVP. Ορλάντο, η Ατλάντα που τους είχαμε κάνει trade βγήκαν 7η τελικά. Ενδιαφέρον αυτό. Και η Charlotte 8η. Και η Pelicans 7η. Με κάτι. Μισό λεπτό. Όχι, οι Clippers. Θέλω να βλέπω που βγήκε. Οι Nets είχαν 41-41. Ναι, οι Cavaliers τελικά ήταν χειρότεροι από ό,τι περίμενα. Οι Celtics ήταν χάλια επίσης. Στην πραγματικότητα δεν είναι. Jazz, οι Nuggets. Ναι, οι Nuggets, αυτό ξέχασαμε. Το Dallas, οι Grizzlies και οι Lakers ούτε καν στα play-in. Με τον Doncic. Ναι, είναι τραυματίας. Γι' αυτό, ναι. Αλλά ναι, πάμε να κάνουμε sim. Να προχωρήσουμε. Θα κάνω overrate τον LeBron και τον Westbrook, γιατί δεν νομίζω να κάνουμε retire στην πραγματικότητα. Ο Chris Paul δεν είναι εδώ εντωμεταξύ. Ξέρω γιατί. Ο Al Horford θα κάνει retire, δεν νομίζω να μπει στο Hall of Fame. Δεν έχουμε κάποιον στο Hall of Fame. Ο Derrick Rose θα κάνει retire το jersey του. Εδώ δεν θα θέλω αυτά. Όχι. Και πάμε στο lottery. Θα έχει αρκετά ενδιαφέρον τώρα. Πάμε να δούμε λίγο τις πιθανότητες. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον, πιστεύω, τώρα ποιος θα βγει στην τριάδα. Πρέπει να είμαστε στην τριάδα γιατί αλλιώς πιστεύω την κάτσαμε. Γιατί έχουμε πολύ μικρή ομάδα. Για να δούμε. Εμείς είμαστε το δεύτερο. Έχουμε τις ίδιες πιθανότητες με τους Pelicans και τους Thunder. Το οποίο μισό λεπτάκι, γιατί νομίζω το pick αυτό δεν είναι το Thunder. Και την κάτσαμε, παιδιά. Την κάτσαμε. Τελικά όντως βγήκαμε πέμπτη, δεν βγήκαμε στην τριάδα. Lakers, Celtics, Jazz, Trailblazers, καθόλου καλό αυτό. Οπότε δεν θα έχουμε κάποιον εκ της Αγίας Τριάδας, ας πούμε, του draft, ο οποίος είναι ο Boozer, ο Dibanti και ο Peterson. Δύσκολα είμαστε πολύ. Έχουμε τον Caleb Wilson που θα μπορούσε, έχουμε τον Flemings που δεν ξέρω σε τι φάση, θα τους κάνουμε scout βασικά.
Staff, λοιπόν. Πάμε λίγο. Πάρουμε καλό staff. Θα κάνω fire και αυτόν. Τον Davis. Ο head coach μας, ο Keith, έχει καλό potential, οπότε θα τον αφήσω. Ο head scout. Αφήνει. Θα πάρω αυτόν γιατί ο άλλος έχει 15 όπως δεν υπάρχει περίπτωση να δει εμάς. Και trainer. Ας πάρουμε τον Saben Lee. Προχωράμε. Και λοιπόν θα κάνουμε scout. Θα κάνω τον Peterson γιατί εντάξει, άμα τον πάρουμε αυτό που έχει τελείωσε. Όλους αυτούς μέχρι το τέλος. Εδώ, δεν μας αφήνει να έχουμε άλλα invites. Και πάμε να κάνουμε τον draft. Λοιπόν, θα έχει το ενδιαφέρον κάποιος γιατί συνήθως το UK μπορεί να κάνει μια βλαγία για να μην επιλέξει κάποιον από την τριάδα εδώ πέρα. Το έχω ξαναδεί. Λοιπόν, οι Lakers είναι πρώτοι και παίρνουν τον Dibancha. Δύσκολα τα πράγματα. Οι Lakers παίρνουν τον Dibancha και οι Celtics δεύτεροι θα πάρουν τον Peterson. Άρα έχουμε Peterson, Tatum, Brown. Οκ, οι Celtics νομίζω το χρόνο δεν θα είναι και πολύ εύκολη όσο ήταν πέρσι. Και οι Utah θα πάρουν τον Boozer και οι Trailblazers να φαντάσω Wilson. Ναι. Και είμαστε εμείς πέμπτη λοιπόν. Για να σκεφτώ λοιπόν. Να σκεφτούμε λίγο τι έχουμε. Έχουμε τον Steinbach, ο οποίος είναι τραγικός. Οπότε βλέπω δεν ξέρω γιατί να. Πάρουμε ο Sturge που έχει Kyle Lowry ceiling. Ο Flemings που έχει και αυτός starter ceiling. Ο Chris Enack πεντάρι θα μπορούσε να κάνει replace το Marvin Bagley που λύγει το contract τώρα. Ο Nate Ament είναι small forward και νομίζω small forward τώρα δεν έχουμε. Έχουμε τον Σαμπανιέ, ο οποίος δεν νομίζω να τον κρατήσουμε. Έχουμε και τον Dame Sar, ο οποίος έχει Jimmy Butler ceiling στο shooting guard. Και shooting guard από ό,τι θυμάμαι έχουμε τον Trey Johnson και δεύτερο, ποιον έχουμε, δεν θυμάμαι τώρα. Α, έχουμε το Merrill, νομίζω, ναι, έχουμε το Merrill. Ο οποίος θα μπορούσαμε να τον κάνουμε trade off season, δεν έχουμε θέμα σε αυτό. Να πούμε το Sar. Όχι, θα πάω με τον. Είτε με τον Chris Enack, ο οποίος είναι. Κάνει replace τον Marvin Bagley, είτε με τον Ament. Αλλά μισό λεπτό και να δω κάτι. Στο overall ο Ament είναι πρώτος. Ο Kelly Brown. Αυτός είναι καλός. Λοιπόν, θα πάμε με τον Ament. Δεν τον έχω ξαναπάρει ποτέ σε career. Είναι small forward που θα κάνει replace τον Σαμπανιέ. Και θα πάμε να πάρουμε εμείς ένα πεντάρι. Ο Sturge πάει. Πάμε να δούμε τη δεκάδα. Ο Steinbach, δεν ξέρω γιατί θα τον πάρει αυτό το ceiling που έχει. Trade από τους Hawks. Λοιπόν, ναι, οι Hawks, το πάτησα κατά λάθος, πάτησα χ. Κάνανε trade στους Mavericks του Dyson Daniels για το ένατο pick, στον οποίο πήραν τον Flemings. Δεν συμφωνώ με αυτό. Α, και για τον Mas Christie. Worst trade ever λέει εδώ πέρα ο Hustler. Δεν του άρεσε και πολύ. Και στο 10 θα έχουμε τον Thomas Hogg. Να το σκεφτεί, πήγε στους Bulls. Ήθελα να δω αν θα μπορούσα να κάνω trade για κάτι για το pick νούμερο 10. Αλλά όπως βλέπετε εδώ πέρα δεν έχουμε παίκτες. Έχουμε μόνο τον Merrill. Έχουμε τον Trey Johnson που δεν το δίνω. Με τον Amen που το δώσαμε και τον Riley. Και ο Riley δεν με έψινε και πολύ. Ο Merrill θα μπορούσε να γίνει trade βέβαια εδώ πέρα βλέπετε για αρκετά picks. Θα μπορούσαμε να ξαναπάμε τον Gispert. Δεν ξέρω όμως αν είναι και πολύ ρεαλιστικό, αν και είναι ένας παίκτης που με την περσινή σεζόν θα μπορούσε να γίνει trade και κάτι τέτοιο, ας πούμε. Θα το σκεφτώ. Ίσως κάνω αυτό. Γιατί οι Warriors δεν πιστεύω ότι θα είναι καλή του χρόνου. Και θα έχουμε ένα πολύ καλό pick το 27. Είτε αυτό Celtics με Spurs, αλλά και οι Spurs και οι Celtics θα είναι πολύ καλή πιστεύω. Για το Houston και γενικά επειδή θα βάλω για το 2027 draft δεν είναι και πάρα πολύ καλό το 2027 draft. Θα τον αφήσω το Merrill και θα δούμε αν μπορώ να τον κάνω trade off season. Έχουμε κι άλλο pick εντωμεταξύ, έχουμε το 26, όπου πάμε να δούμε λίγο. Και έχουμε τον αδερφό του Daniels, τον Dash Daniels. Έχουμε Thomas Carr, είχε καλά νούμερα, ο Cameron Carr έχει καλά νούμερα. Αλλά είναι λίγο στοίχημα. Θα πάρω τον Cameron Carr. Και θα δούμε. Έχουμε κι άλλο pick εντωμεταξύ, το 32ο. Μπορούμε να πάρουμε και τον Evans και τον Daniels. Μάλιστα, ενδιαφέρον αυτό, θα πάρω και την Boozer. Πάμε με τον αδερφό του Cameron Boozer. Έχω και άλλο, αλλά επειδή δεν νομίζω να κάνω τόσα. Δεν με αφήνει να το κάνω trade, τέλεια, καλά. Το κάνω απλά sim. Κοιτάξτε πόσους rookies να κάνουμε sign.
Οπότε λοιπόν πήραμε, έχουμε και λέμε Nathan Ment, Cameron Carr και Caden Boozer που το κάνουμε και αυτό το sign. Ενδιαφέρον θα έχει, δεν ξέρω, ενδιαφέρον θα έχει. Για να, λοιπόν, ναι, Trey Young κλασικά κάνει το contract του player decline, δεν πιστεύω θα το κάνει στην πραγματικότητα. Πιστεύω θα το κάνουν resign πριν. Ο Σαμπανιέ για minimum θα τον έφεραν, γιατί όχι. 2 χρόνια, 2,3 εκατομμύρια. Ο Κάρινγκτον είναι υποψήφιος για να φύγει, γιατί δεν μου άρεσε καθόλου πέρυσι. Ήταν πολύ χειρότερος από. Αν και καλύτερα ποσοστά, ήταν πολύ χειρότερος από την προηγούμενη του σεζόν. Και η Σον Τζόρτζ εννοείται, εντάξει, σαν για 3 εκατομμύρια κλέψιμο νομίζω. Ο Σαρ, όπως είπαμε, θα τον κάνουμε. Και ο AJ Johnson θα τον κρατήσω απλά για trade piece, γιατί δεν νομίζω να ξεκινήσει να τον βάζω να παίζει. Οπότε ή θα τον κρατήσω για trade piece, είτε για ξέρω εγώ τρίτο διάρρη τι είναι. Λοιπόν, θα κάνω μόνο extend του Vukcevic, δεν με ενδιαφέρει κάτι άλλο, νομίζω ο Branham 7 εκατομμύρια ξεφεύγει λίγο αυτό. Όχι. Θα κάνω extend του Vukcevic να έχουμε τρίτο πεντάρι. Δεν έχουμε δεύτερο πεντάρι από ό,τι βλέπω. Ναι, έχουμε θα πάω να κάνω sign τον Trey Young, ο οποίος έχει offers. Έχει από τους Timberwolves, έχει από τους Kings, έχει από τους Raptors. Μάλιστα. Λοιπόν, θα του δώσουμε ένα καλό offer, αν και είναι πολλά αυτά. Front load θα το κάνω. Με 47 να ξεκινάει, θα του βάλω και ένα player option στο τέλος. Και πάμε εδώ, νομίζω καλά είναι αυτά τα λεφτά. Δεν νομίζω να ξέφυγα πάρα πολύ. Είναι το καλύτερο offer μέχρι στιγμής που μπορεί να έχει. Ποιος άλλος είναι που. Ο Merrill παίρνει πολλά λεφτά, είναι αλήθεια. Για να δούμε λίγο. Να δω λίγο τα contracts. Είναι ο Mobley, είναι ο Sarr, ο οποίος παίρνει πολύ λίγα λεφτά. Ο Mobley όντως παίρνει πολλά λεφτά. Δηλαδή το contract είναι όντως πολύ μεγάλο, αλλά δεν πιστεύω ότι θα. 25 χρόνων δεν πιστεύω ότι θα πέσει ποτέ. Και ο Trey Young έρχεται στους Wizards, λοιπόν. Νάτος ο Trey Young. Ο McCollum μεταξύ συζητάει 20-30 εκατομμύρια πάλι και κάποιος το έχει δώσει. Οι Hornets του έχουν δώσει 20. Δεν μπορούμε να έχουμε στους Hornets ο McCollum, απίστευτο αυτό. Έχουμε και λέμε λοιπόν ότι έχουμε Trey Young, Carrington, ο οποίος μάλλον θα γίνει trade. Sam Merrill και Cameron Carr που τον κάναμε ως το 26ο pick, ας πούμε. Και εδώ πέρα υπάρχει ένα ενδιαφέρον, γιατί έχουμε 5 shooting guards. AJ Johnson, Will Riley που έχουν και οι δύο μέλλον. Ο Αμέντο, Σαμπανιέ και ο Κουλιμπαλί. Θα κάνω κάποιους από αυτούς ή ίσως δύο άτομα, ας πούμε, Trey Johnson και. Θα δούμε τώρα τι άλλο. Ο Σαμπανιέ είναι καλό το contract, δεν θέλω να το κάνω. Ίσως ο Will Riley. Έχει καλά ποσοστά ο Will Riley. Για να πάμε να δούμε λίγο. AJ Johnson και Merrill. Αυτό ας πούμε μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Διαμπατέ, ο οποίος πέρσι βγήκε και Sixth Man και Most Improved. Τώρα δεν φαίνονται, κάτι έχει γκλιτσάρει, δεν φαίνονται τα νούμερα. Και ένα πρώτο pick. Αυτό νομίζω είναι πολύ καλύτερο. Ή ο Gafford, και ο Gafford το μπορούσε. Αλλά νομίζω ότι έτσι για. Δεν πιστεύω ότι δεν είναι καθόλου ρεαλιστικό. Θα του δώσουμε τον AJ Johnson και τον Merrill. Hornets, από ό,τι βλέπω, είναι σε ένα rebuilding stage. Αν και θα ήθελα να είναι unprotected αυτό. Αν είναι εύκολο, για να δούμε τι μας λένε. Θέλει τον Caden Boozer και τον Trey Mann. Άμα σου δώσω ένα second, 2 seconds. Όχι. 3 seconds. Θέλουνε 4 seconds. Λοιπόν, νομίζω έτσι θα το κάνουν accept. Οπότε Διαμπατέ για AJ Johnson και Merrill και το 2028 first round τους για 4 seconds. Ναι, είπανε ναι τελικά. Οπότε, τώρα νομίζω έχουμε συμμαζευτεί λίγο παραπάνω. Θα κάνω ένα από τους δύο, θα κάνω shooting guard τώρα, ή τον Σαμπανιέ ή τον Ament, γιατί ο Carr δεν νομίζω να ξεκινήσει. Θέλω να δω λίγο και για τον Carrington τι μας δίνουνε, γιατί και αυτό θα έχει λίγο ενδιαφέρον. Το Carrington, η αλήθεια είναι ότι είπα ότι δεν μου αρέσει και πολύ. Και έχει value. Έχει value. Ο Tyson, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Jalen Tyson των Cavaliers, πολύ ενδιαφέρον. Ty Jerome, μάλιστα. Larson, να τους πάλι ο Trey Mann. Θα ήθελα για ένα center. Ο Lively, αλλά πρέπει να τους δώσω first round, το δικό μας είναι αυτό. Όχι, με το Charlotte, δεν το κάνω αυτό, όχι. Πάμε να μιλήσουμε λίγο. Να δω μισό λεπτό. Καπέλα όχι. Ο James και όχι.
Αυτό είναι φανταστικό offer, αλλά δεν πιστεύω ότι θα γίνονταν στην πραγματικότητα. Θέλω να μιλήσω λίγο στους... πού είναι? Στους Kings, για το Ρεϊνό. Ο Ρεϊνό έχει κάνει μια πολύ καλή σεζόν. Ναι, Ρεϊνό και ένα second round. Και να δούμε όμως αν μπορεί να μας δώσει και ένα first του 30. Λένε όχι. Θέλουν 2 seconds. Το κάνουνε. Λοιπόν, άνετα αυτό το κάνω. Άνετα το κάνω. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν έναν... Δεν ξέρω αν ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε και δεν Boozer, δεν νομίζω. Οπότε έχουμε Ρεϊνό, Διαμπατέ. Θα πάω έναν από τους δύο στο... Ένας από τους δύο θα πάει στο power forward. Ή μάλλον θα πάει και... Μπορεί να πάει και ο Σάρ. Μπορεί να κάνει μια τράμπα του Mobley στο πεντάρι και του Σάρ στο power forward. Δεν ξέρω, θα δούμε. Και μετά λοιπόν, για να τα φτιάξουμε, ίσως ο Ρεϊνό, δεν ξέρω ποιος είναι καλύτερος στο power forward, όχι ο Διαμπατέ πέφτει. Άρα, έχουμε και λέμε, λοιπόν, θα έχουμε Mobley George, Mobley Ρεϊνό, συγγνώμη. Mobley Ρεϊνό, ο George θα πάει στο small forward, άρα Σάρ Διαμπατέ, Mobley Ρεϊνό, George Σαμπανιέ ή Αμέντ, θα δούμε. Και Κουλιμπαλί Τρέι Τζόνσον και Τρέι Young με κάποιον άλλον, θα δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Ναι, θέλω ένα point guard και επειδή θέλω point guard και δεν πρόκειται να βρούμε αλλιώς, νομίζω ο μόνος τρόπος για να βρω point guard είναι να κάνουμε trade τον Riley. Είναι καλός παίκτης, μου αρέσει ο Will Riley, αλλά δεν έχουμε άλλο τρόπο να βρούμε point guard. Να το ο Cam Spencer, ας πούμε, που έχει κάνει φανταστική σεζόν με τους Grizzlies και πιστεύω είναι ένα καλό trade, γιατί ας πούμε ο Cam Spencer είναι ένας πιο μεγάλος παίκτης, πιο proven. Δεν έχει κάνει καλή σεζόν βέβαια πέρυσι, αλλά οκ. Και ο Will Riley είναι ένας παίκτης που δεν έχει παίξει ακόμα, αλλά είναι πιο promising από τον Cam Spencer, οπότε μας δίνει αυτό το τωρινό effect που θέλουμε, γιατί δεν θα το έχουμε αυτό με τον Will Riley. Και ποιος ξέρει, μπορεί και στο μέλλον να τον ξαναπάρουμε. Will Riley λοιπόν και ένα second round του 27, οπότε έχουμε Spencer, ο Carter. Βλακία έκανα από τον πήρα τελικά τον Carter, το κάνω release. Να πάρω ένα power forward. Να πάρουμε τον Boucher, ας πούμε. Οπότε έχουμε Trey Young, Cam Spencer, Κουλιμπαλί Johnson, Κισόν George και Amend. Η Σαμπανιά θα δούμε τώρα ποιος θα το πάει καλύτερα. Ο Mobley και ο Ρεϊνό στο power forward. Και μετά είναι ο Σάρ και ο Διαμπατέ. Μια καλή ομάδα πιστεύω. Δεν με χαλάει κανένας. Καλύτερα από πέρσι σίγουρα. Πάνω να δούμε λίγο και τα progression, νομίζω θα έχουν ανέβει κάποιοι παίκτες, ειδικά ο Trey Johnson, ας πούμε. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, player progression έχουμε Trey Johnson συν 4, ο Alex ανέβηκε συν 1 μαζί με τον Kishon George και τον Bilal Coulibaly συν 1 και αυτοί. Ο Spencer έπεσε 1, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Και Cameron Carr και Kevin Boozer, οι οποίοι θα τους βάλω λίγο στην αρχή, να πω την αλήθεια, όχι στην αρχή. Θα τους βάλω λίγο μέσα στη σεζόν, να δούμε λίγο και πώς θα παίξουν κι αυτοί. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σεζόν, 2026. Δεν περιμένω και πάρα πολλά από εδώ, να πω την αλήθεια, δεν περιμένω κάτι τρελό. Αλλά πιστεύω ότι με αυτήν την ομάδα και με αυτά τα progressions θα μπορούσε να γίνει ένα καλό run για play-in. Οπότε πάμε να δούμε. Πολύ μικρή ακόμα η ομάδα, δεν έχουμε και πολύ proven παίκτες ακόμα, αλλά σιγά σιγά πιστεύω θα ανέβουμε κι εμείς. Και γεια σας ξανά λοιπόν, είμαστε μια μέρα μετά. Δεν συνέχισα γιατί μου κλείτσαρε για το game κιόλας, μου έκανε error, οπότε το παράτησα και ήρθα σήμερα. Λοιπόν, είμαστε 12-16, έχουμε ένα πολύ καλό σκορ σε σχέση με πέρσι. Πέρσι να θυμίσω ότι είμαστε τώρα περίπου στη δεκάδα. Πέρσι να θυμίσω ότι ήμασταν στις 20 νίκες συνολικά, οπότε τώρα που έχουμε 12 είμαστε πολύ καλύτερα. Θέλω να δω λίγο τα player stats, να τσεκάρουμε λίγο. Ο Trey Young κλασικά, εντάξει, αυτό που περιμέναμε κάνει, με πολύ καλύτερα ποσοστά από πέρσι, στο τρίποντο και στο field goal. Trey Johnson έχει πέσει λίγο, αλλά νομίζω γιατί έχω πάρει και τον... βάζει και ο Amend έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά, ο Kishon George παίζει καλύτερα, ο Coulibaly παίζει καλύτερα, ο Σάρ, εντάξει, στα ίδια, αλλά με καλύτερα ποσοστά κι αυτός. Οπότε δεν μας πειράζει ο Trey Johnson. Ίσως να αλλάξω το Ρεϊνό, ο οποίος Ρεϊνό δεν με έχει εμπνεύσει και πολύ, δεν ξέρω γιατί να το έβαλα και power forward, το κάναμε ίσως βλακεία. Και ίσως βάλω τον Σαμπανιέ στο power forward, ακόμα και αν πέφτει λίγο. Να πέφτει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Βάζω το Σαμπανιέ και παίξω αυτόν αντί για τον Ρεϊνό που έχει τραυματιστεί τώρα. Γιατί ο Σαμπανιέ, καλός ή κακός, εντάξει,
έχει καλύτερο τρίποντο, γιατί ο Ρεϊνό δεν σουτάρει καθόλου τρίποτα. Και στο 4 νομίζω θέλουμε να κάνει space, ας πούμε, το floor. Πάμε να κάνουμε λίγο sim μαζί εδώ, να δούμε τι θα γίνει. Μέχρι το trade deadline και θα δούμε μετά, ίσως κάνω trade τον Ρεϊνό. Δεν ξέρω γιατί δεν μ' αρέσει και πολύ για τεσάρι. Και δεν θα ήθελα να βάλω τεσάρι τον Σαρ μαζί με τον Mobley. Θέλω να μοιράζονται τα λεπτά, ούτε τον Diabaté, γιατί ο Diabaté ούτε αυτός έχει τρίποντα. Πήραμε και δύο νίκες εδώ πέρα σε ρί. Young, ξανά. Nate Ament, πολύ σωστό pick νομίζω τελικά για το 3. Ο Ρεϊνό έγινε χείλη, αλλά θα συνεχίσουμε με το Σαμπανιέ. Ο Cam Spencer, για να δούμε τον Cam Spencer. Ο Cam Spencer νομίζω παρόμοια σεζόν με την περσινή έχει. Ίσως να δούμε μήπως κάνουμε και αυτόν trade. Για να δω μία. Τα stats του. Ναι, έχει παρόμοια σεζόν με την περσινή, λίγο καλύτερη. Ναι, λοιπόν, ίσως δούμε να κάνουμε trade τον Cam Spencer είτε τον Ρεϊνό. Αυτοί οι δύο είναι οι υποψήφοι για να φύγουν αυτή τη στιγμή. Πάντως δεν θα πάμε άσχημα, νομίζω οδεύουμε προς play-in. Πάνω από μίληση. Όχι, εντάξει. Παίρνουμε κάποιες νίκες. Αν πάμε και στα playoffs κιόλας και κάποιο μάτσι είναι κοντά, θα μπω και να παίξω κι εγώ. Ωραία. Πάμε λίγο έτσι. Θα βάλω το Ρεϊνό λίγο, να το δοκιμάσουμε λίγο. Θα αλλάξω λίγο με τον Diabaté. Θα τον βάλω 5-6 ματσάκια να δούμε. Και επιστρέφουμε. Λοιπόν, είμαστε στο deadline. Καλά τα είπα. Νομίζω για τον Cam Spencer. Είναι λίγο τραυματίας τώρα, αλλά τα τελευταία του μάτια έχει πάει πολύ καλά. Με το Σωτίνδαση που το ανέβασα. Βλέπετε εδώ πέρα 12, 15, 14, 15. Πριν δεν τα έκανα αυτά, έβαλε και 21. Πριν βλέπετε δεν τα έκανα αυτά. Πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνει με τον Ρεϊνό, ο οποίος και αυτός δεν τα έχει πάει πολύ καλά τελευταία. Βλέπετε εδώ πέρα τα μάτια είναι αρκετά μέτρια. Και επειδή έχει καλό contract για το value του, ίσως πάρουμε κάτι καλύτερο. Να το Walls. Ο Walls είναι μια αρκετά καλή επιλογή αμυντικά. Γιατί ούτε αυτός κάνει average πολύ καλούς πόντους, αλλά νομίζω είναι πολύ καλύτερο σε αμυντικά. Ο AJ Johnson να ξαναγυρίσει πίσω πάντα, νομίζω. Λοιπόν, θα κάνω αυτό το trade εδώ πέρα. Θα πάρω Jonah Walls. Αλλά θέλω να δω αν οι Celtics θα ψινόντουσαν να μου δώσουν και ένα πολύ μετά first rounder. Όχι. Ούτε για 2 second round, ας πούμε έτσι. Για να δούμε. Με 4 second rounds μου δίνουν ένα δικό τους pick. Και το Ρεϊνό και το Walls. Ωραία, το κάνω. Το ξέρω ότι δεν είναι και πολύ ρεαλιστικό αυτό, γιατί κανονικά ο Walls παίζει πολύ καλύτερα από ότι στο 2K. Θα ξαναπάρω το Σαμπανιέ small forward, θα πάρω το Walls power forward και θα μοιάζουν κάπως έτσι τα lineups. Όχι, εδώ έχει βάλει το Σαμπανιέ. Εδώ ο Walls δεν παίζει και πολύ καλά. Λοιπόν, θα βάλω λίγο τον Kaden Boozer αντί για τον Cam Spencer που είναι και τραυματίας. Θα μειώσω λίγο του George με 24-22, να βάλω και λίγο στο Walls. Να πούμε έχει 33 στο Sharp. Κάπου εδώ θα είμαστε. Και νομίζω δεν θα κάνω κάποιο άλλο trade. Γιατί ούτως ή άλλως ο Spencer δεν μπορώ να τον κάνω τώρα. Είναι βλακία αυτό που δεν μπορείς να κάνεις trade. Κάποιον που είναι injured, να δεν με αφήνει. Οπότε ούτε το Σαμπάνια θέλω να κάνω, γιατί έχει καλό contract για αυτά που κάνει και για το overall του. Είναι στο minimum. Ο Ty Jerome όμως μετά είναι μια καλή επιλογή. Θα μπορούσα να τον κάνω και για τον Cam Spencer, νομίζω, trade. Αλλά πάμε έτσι μέχρι το τέλος της σεζόν. Δεν νομίζω να αλλάξω κάτι. Ίσως βάλω και τον Cameron Carr να παίξει λίγο μέσα στη σεζόν. Να το Σαμέντη συνεχίζει. Ίσως βάλω και τον Cameron Carr να παίξει λίγο μέσα στη σεζόν αντί για τον Κουλιμπαλί. Για λίγο θα δω πώς θα πάνε τα mats. Αλλά πρωτίστως θέλουμε να πάμε στα play-in, να κάνουμε μια καλή σεζόν, γιατί νομίζω δεν έχουμε και το pick μας φέτος. Δεν ξέρω, τώρα δεν φαίνεται, αλλά νομίζω δεν το έχουμε το pick μας. Οπότε πρέπει να τα πάμε καλύτερα από πέρσι. Που τα έχουμε πάει, δηλαδή οι νίκες που έχουμε κάνει τώρα είναι πολύ καλύτερες από τις περσινές, τις ολικές. Και συνεχίζουμε δυναμικά, οπότε πάμε. Λοιπόν, πολύ κακό δεύτερο μισό τη σεζόν. Πάρα πολύ κακό. Πάμε να δούμε λίγο τα awards και θα τα πω μετά. Jokic MVP, κλασικά ο Χριστός και η Παναγία. Τι κάνει η Παναγία μου και Χριστέ μου. Ο Cameron Boozer τελικά θα βγει MVP. MVP λέω, Rookie of the Year. Με 24-10 και 2 και πολύ καλά ποσοστά και αμυντικά. AJ Mitchell, Sixth Man, Wembanyama, Defensive, κλασικά, εντάξει. Rich Shepard, Most Improved, καμία σχέση με την περσινή σεζόν, όντως, πολύ καλύτερη σεζόν. Και Stephen Curry, Clutch Player of the Year. Και ο Carlisle στους Nuggets θα βγει Coach of the Year. Λαμέλο στο first team, 33 πόντους σχεδόν άφερε ο Λαμέλο. Θέλω να δω αν έχουμε κανέναν δικό μας, αλλά δεν νομίζω. Ο Boozer βγήκε All NBA.
ούτε defensive. Έχουμε το Mobley, επιτέλους. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω. Ο Mobley με έχει απογοητεύσει αρκετά. Δεν το περίμενα να είναι τόσο χάλια. Ειδικά στο τρίποντο, ας πούμε, επιθετικά πρέπει να είναι πολύ χάλια από ό,τι είδα τα προηγούμενα του match. Αμυντικά το ίδιο είναι, αλλά θέλω να πάρω forward κάτι καλύτερο και ίσως πάρω κάποιο καλύτερο στο 5 για να βάλω το Sar στο 4. Οπότε ίσως γίνει trade ο Mobley στο off-season γιατί παίρνει πολλά λεφτά και μας τρώει πάρα πολύ από το salary cap. Θα δούμε τι θα κάνουμε αυτό. Ο Koa Pitt, όχι ο Koa Pitt, καλά ό,τι να είναι. Ο Nate Ament που πήραμε pick νούμερο 5 θα βγει all rookie second team. Με τον Traoré κιόλας, ακραίο που δεν είχε παίξει την προηγούμενη σεζόν. Cam Boozer, ο Peterson δεν νομίζω, δεν βλέπω εδώ, τον έζησε την πάντσα, αλλά μάλλον θα είχαν τραυματιστεί και θα παίξαν τα 60 μάτς γι' αυτό. Αυτά, δεν μπήκαμε τελικά στα play-in, από ό,τι βλέπετε. Ήμασταν πρώτη τελευταία στη φορά η Φιλαδέλφια με χάλια ρεκόρ που έχουν αμαδάρα και ίσως κοιτάξουμε και εδώ πέρα μήπως γίνει κανένα trade με το Φιλαδέλφια. Εμείς στο δεύτερο σεζόν παίζαμε πολύ χάλια, είχαμε και ένα πολύ κακό σερί, νομίζω είχαμε χάσει περίπου 10 μάτς σερί. Έβαλα λίγο να παίξουν και οι rookies, γιατί μετά από ένα σημείο και μετά λέω εντάξει δεν γίνεται. Έπαιξε ας πούμε όχι ο Σαμπανιέ, έπαιξε ο Κάρ ένα μάτς, δεν έπαιξε πολύ, και ο Μπούζερ έπαιξε, εντάξει δεν ήταν και κάτι τρομερό. Απλά τους έβαλα λίγο να τους δοκιμάσουμε για αυτούς. Δεν πήγαμε play-in, δεν πειράζει. Εντάξει, η ομάδα μας είναι ακόμα, όπως λέω, πολύ μικρή. Το έχω πει αρκετές φορές αυτό. Έχουμε potential. Πιστεύω και με τον Mobley, άμα τον τρεϊντάρω για κάτι καλό και μου αδειάσει λίγο το salary cap, γιατί έχουμε πολλούς free agents, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Μισό να δείξω. Που είναι οι upcoming free agents. Ας πούμε, ο Jokic, ο Γιάννης, ο Wembanyama. Εντάξει, ο Wembanyama δεν νομίζω να μην κάνει ξανά σαν με τους Spurs. Donovan Mitchell έχουμε, Kawhi, Towns, Davis, όλα αυτά έχουν player option και θα δούμε ποιος θα το κάνει decline και ποιος όχι. Να, και ο Kawhi και ο Davis και ο Towns και ο Kawhi. Ο Kawhi δεν έχει καν player option, αλλά εντάξει, νομίζω θα πέσει οπότε δεν αξίζει πολύ. Ο Mitchell είναι σε μια καλή ηλικία για shooting guard και shooting guard η αλήθεια είναι ότι έχουμε τον Koulibaly, όχι έχουμε τον Trey Johnson και τον Koulibaly. Θα δούμε τι θα κάνουμε αυτό, ίσως το βάλουμε στο 3 ας πούμε τον Trey Johnson ή τον Koulibaly και έρθει ένας από τον πάγκο. Αλλά ναι, νομίζω ο πρώτος στόχος της off-season θα είναι να κάνουμε trade το Mobley. Είτε για κάτι καλό με το ίδιο salary, είτε για κάποιο valuable pick, ας πούμε μελλοντικό και κάποιον μικρό παίχτη που θα μας αδειάσει λίγο το salary και να πάρουμε κάποιον άλλον από τους free agents. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, ο Wembanyama δεν έχει σταματήσει να παίρνει τρόπια εδώ πέρα. Αυτό είναι αρκετά δύσκολο challenge. Όχι μόνο να μπούμε play-off και play-in, αλλά να νικήσουμε και το Wembanyama στο τέλος. Ο LeBron James θα κάνει retire τελικά. Ο Durant θα τον αφήσω λίγο. Ο Westbrook θα κάνει και αυτό το retire μαζί με τον Chris Paul. Θανάσης Αντετοκούνμπο δεν θα κάνει retire σε αυτό τον κόσμο του 2K. Staff retire, ο Carlisle κάνει retire μετά από την αποτυχία του στα play-off που δεν μπόρεσε να πάει τους Nuggets στον τελικό. Τον νίκησαν οι Spurs. League meetings, δεν μου άρεσε αυτό, θα τα κάνω όλα reject. Και πάμε λίγο στο draft lottery, το οποίο δεν είναι το δικό μας pick, δεν έχουμε δικό μας pick. Να δούμε λίγο ποιοι το έχουν. Το έχουν οι Knicks. Εμείς από ό,τι βλέπω δεν έχουμε κάτι. Όχι, δεν έχουμε κάτι φέτος. Έχω βάλει και το 2027 draft, έχω βάλει όλους τους παίκτες. Θέλω να δω με τα pick μας, ναι, έχουμε του χρόνου, θα έχουμε τον Hornets, οι οποίοι Hornets δεν τα πήγαν και πολύ καλά νομίζω φέτος, ακόμη και αν ο Λαμέλο ήταν σε δαιμονιώδη φόρμα. Οι Hornets είναι 32-50, δεν τα πήγαν για πολύ καλά. Οπότε καλό αυτό, έχουμε τους Hornets τον pick, έχουμε ένα swap που Wars με τους Nets και τους Knicks, δεν νομίζω να είναι κάτι καλό αυτό. Staff, νομίζω καλά είμαστε εδώ πέρα. Κάνω skip τον draft, κάνω τα skip όλα. Μισό μόνο να δείξω τον draft, έχω βάλει κάποιους παίκτες, το έχει φτιάξει έτσι αυτός. Οι πρώτοι 30 παίκτες που είναι οι αληθινοί, λέει εδώ. Αυτοί είναι. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνει μετά τον draft, τι team options, γιατί θα έχουμε πάρα πολλά team options νομίζω τώρα. Έχουμε και του Koulibaly και του Trey Johnson και του George και του Sar νομίζω θα έχουμε. Ναι, έχουμε και του Sar. Πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνει με όλα αυτά. Να δούμε λίγο, να βρούμε κάτι για το Mobley και να προχωρήσουμε. Αυτά. Λοιπόν, πριν πάμε στο draft, πριν κάνω sim το draft,
έβλεπα λίγο τα offers που μου δίνουν για τον Mobley. Και βλέπω αυτό εδώ, που δεν με χαλάει καθόλου. Κοιτάξτε λίγο στατιστικά του Duren. Δεν είναι τριποντέρ, οπότε μας βοηθάει πολύ αυτό. Γιατί θέλουμε να μην είναι τριποντέρ, γιατί θέλω να πάμε στο Sarge στο 4, όπως είπα πριν. Θα με βοήθαγε, πιστεύω, πάρα πολύ το να πάρω τον Duren. Δεν ξέρω πώς τα πήγανε και οι... όχι οι League Leaders. Πώς τα πήγανε και οι Detroit. Πέρσι ήταν δεύτεροι. Αλλά πιστεύω θα κάνανε κάτι τέτοιο. Βέβαια, αυτή τη στιγμή που έκανα Duren δεν ξέρω. Λοιπόν, τέλος πάντων, θα το προχωρήσω λίγο. Σαν πανιά θα το κάνω extend. Ο Kenden Boozer επίσης, πολλά λεφτά, αλλά θα το κάνω. Sarge, Trey Johnson και Son George, όλοι αυτοί εννοείται θα μείνουν. Και ο Koulibaly θα του κάνω qualifying offer. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με τους free agents. Λοιπόν, ο Diabaté ζητάει 15 και ο Wall ζητάει 15. Και ναι, ο Koulibaly όντως, παιδιά, έχει offer από τους Kings. 3 χρόνια περίπου 30 εκατομμύρια, 33 εκατομμύρια. Πολλά λεφτά. Θα το κάνω match, εννοείται. Ίσως βασικά το κάνω εγώ δικό μου contract. Εγώ σου το δώσω 3 χρόνια 107, ας πούμε, με player option. Για 106. Καλύτερο offer από το δικό τους. Για να δούμε λίγο, τι θα πει. Ναι, ωραία. Ο Koulibaly συμφωνεί. Έρχεται. Καλό αυτό. Και τώρα μας μένει αυτό με τον Mobley. Θέλω να δω αν υπάρχει ακόμα αυτό το trade με τον Duren. Γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό. Υπάρχει ένα trade για τον Randle, Scottie Barnes. Αυτό μου φαίνεται πολύ ρεαλιστικό. Να το. Λοιπόν, πιστεύω είναι το καλύτερο trade και αφού μου το βγάζει, πιστεύω ότι πρέπει να το κάνω αναγκαστικά. Τι γίνεται. Ο Duren πιστεύω είναι αρκετά καλύτερος από τον Mobley. Θα μας βοηθήσει πολύ πιο πολύ. Θα βοηθήσει και πολύ, πιο πολύ το Sarge στο σκοράρισμα, γιατί ο Sarge αυτή τη στιγμή έχει να κάνει αρκετά πιο πολλές δουλειές. Με rebound, με όλα αυτά. Παίρνουμε τον Delarea πίσω, παίρνουμε και τον Kenden Boozer. Εντάξει, δεν νομίζω να μας δίνουν και first, όχι με τίποτα. Αφήστε το καλύτερο αυτό. Ίσως το 31, ας πούμε, για να δούμε. Όχι. Θέλουν τον Guard, εγώ θα τον κράταγα. Οπότε πάμε έτσι. Να, το 2K πάρει, ναι, εντάξει. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό συνέχεια, ενώ μου το δίνει το trade. Λοιπόν, δίνουμε και τον Kenden Boozer. Δίνουμε και τον Ivan Mobley, ο οποίος εντάξει, μέτριος αρκετά. Άμα δείτε δηλαδή τα νούμερα 12,1, 17,7, 8,1 rebound, 12,6 rebound, έχει μεγάλη διαφορά. Ένα μεγάλο trade για τους Wizards αυτό. Πιστεύω θα ταιριάζει πάρα πολύ ο Duren εδώ. Ειδικά αν πάμε το Sarge στο 4, δεν νομίζω να πέφτει, όχι δεν πέφτει καθόλου. Οπότε ο Sarge πάει στο 4. Ο Koulibaly με τον Trey Johnson θα μείνουν ίσως στο 3, στο 2. Στο 3 θα μείνει ο Son George με τον Amen και ψάχνουμε για ακόμα ένα τριάρι, ακόμα ένα τεσσάρι και ακόμα ένα πεντάρι. Ίσως κάνω για ένα χρόνο με τον Diabaté ή ίσως για 2 χρόνια με team option. Αυτό θα κάνω. Θα κάνω 2 χρόνια τον Diabaté, όχι πολλά λεφτά, αρκετά καλά για αυτά που κάνει. 2 χρόνια λοιπόν με team option, στην ουσία ένας χρόνος για 13 εκατομμύρια. Αρκετά καλά λεφτά νομίζω για τον Diabaté. Για να δούμε λίγο τι θα πει. Πιστεύω θα πει ναι. Δεν έχει κανένα άλλο offer γι' αυτό. Δεν λέει τίποτα μέχρι στιγμής. Να το συμφωνεί λοιπόν ο Diabaté, έρχεται, έχουμε τεσσάρι. Και επειδή αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πολλά λεφτά, ίσως να πηγαίναμε για ένα power forward πιο φτηνό. Π.χ. Derrick Jones Jr. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Μ' αρέσει πολύ ο Derrick Jones Jr. Είναι και σε καλή ηλικία. Είναι και καλό στην άμυνα. 2 χρονάκια. Team option να δούμε πώς θα τα πάει. Μ' αρέσει πολύ. Ναι. Τέλεια. Derrick Jones Jr. λοιπόν. Έρχεται στην ομάδα. Θέλω να δω μία τον Cam Spencer. Έχει αρκετά ενδιαφέρον ο Cam Spencer μαζί με τον Delarea. Δεν μας αφήνει να κάνουμε τον Delarea. Τι μπορεί να μας δώσουν για τον Cam Spencer. 2 picks. Μαζί να δίνουμε και εμείς ένα. Ο Will Riley. Ενδιαφέρον αυτό. Vit Krejci, Kolek, Ben Saraf. Δεν με χαλάει αυτό. Δεν με χαλάει ο Ben Saraf. Είναι αρκετά μικρός. Δεν έχει παίξει τίποτα ακόμα. Και αυτοί θα πάρουν ένα πιο proven point guard και εμείς θα πάρουμε ένα πιο point guard στοίχημα. Ναι, θα το κάνω. Ίσως και ένα second round, ας πούμε. Όχι. Τίποτα. Να πάλι δεν το κάνουνε. Λοιπόν, θα πάρω τον Ben Saraf. Θα πάρω τον Ben Saraf λοιπόν. Θα κάνω τον Cameron Carr
point guard, πέφτει αρκετά. Και θα είμαστε Young Saraf, Trey Johnson Coulibaly, Keyshawn George και Ament και Derrick Jones Jr. και Alexander Sarr. Πάμε να πάρουμε ένα power forward δεύτερο και ένα center. Πάμε Finney Smith, αρκετά καλός και στην άμυνα. Και Thomas Bryant, γιατί όχι, βασικά ψέματα. Ξέρω τι θα κάνω, ξέρω ακριβώς τι θα κάνω. James Wiseman, ο απατεώνας του NBA λοιπόν. Νούμερο 2 pick το 2020 νομίζω. Νομίζω ήταν με τον... για να δω, 2020. Ναι. Πάμε στο play progression να δούμε τι έγινε. Ποιοι ανέβηκαν, ποιοι κατέβηκαν. Πιστεύω ο Sarr θα έχει ανέβει λίγο. Ανέβηκε ένα. Ο Trey Jones ανεβαίνει 2. Ο Trae Young πέφτει 2. Ενδιαφέρον και αυτό. Ο Duren μένει στάσιμος με αυτή τη σεζόν που έκανε, δεν καταλαβαίνω γιατί, αλλά οκ. Ο Keyshawn George δεν ανεβαίνει. Ο Ament ανεβαίνει 3. Ο Coulibaly επίσης δεν ανεβαίνει. Diabate, Derrick Jones, ο Mitch Saraf ανεβαίνει 2. Αυτά. Ωραία. Είμαστε μια χαρά. Κάνω sim να ξεκινήσουμε τη σεζόν και πάμε να δούμε τι θα γίνει. Πάμε στα lineups τώρα. Φτιάχτηκαν λοιπόν τα lineups και έχουμε και λέμε Trae Young με 30 λεπτά, Trey Johnson με 30. Μου λέει να ξεκινήσω τον Ament, που δεν το καταλαβαίνω αυτό, δεν θα το κάνω αυτό βασικά. Αν και έχουν τα ίδια λεπτά. Ναι, θα βάλω ίσως 24 στον Ament και 28 στον Keyshawn George. Alex Sarr στο 4, Duren το 5. Ament 6th man, προτιμώ τον Coulibaly. Coulibaly 6th man, Ament με περίπου τα ίδια λεπτά. Diabate, Saraf και Derrick Jones με τα λιγότερα λεπτά. Ο Ben Saraf θα είναι η πρώτη σεζόν που θα παίξει φέτος στο NBA, 21 χρονών. Έχει γίνει draft το 2025. Θα έχει αρκετό ενδιαφέρον, οπότε πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνει με αυτή την ομάδα. Θα δούμε αν θα κάνουμε κάποιο trade στο τέλος ή κάτι, αλλά νομίζω είμαστε αρκετά καλά, είμαστε πάλι πολύ μικροί. Δηλαδή, ο Sarr αυτή τη στιγμή είναι στα 22 του, ας πούμε. Αλλά έχουμε βάλει κάποιους παίκτες όπως ο Derrick Jones που είναι πιο έμπειροι. Ο Trae Young πλέον έχει φτάσει στα 30, ας πούμε. Ο Diabate έχει στα 25. Θα δούμε τι θα κάνουμε, με αυτούς. Πάμε να κάνουμε λίγο sim μέχρι το deadline που θα είναι κάπου εδώ. Και βλέπουμε. Trade deadline λοιπόν. Και έχουμε και λέμε. 25-27. Είμαστε 7η αυτή τη στιγμή. Πολύ καλύτερα από πέρσι. Για να δούμε. Λοιπόν, είμαστε ομάδα που μπορεί να μπει στα play-in, πιστεύω. Ο Trey Johnson κάνει πολύ καλύτερη σεζόν από πέρσι. Ο Sarr, νομίζω το δίδυμο Sarr με Duren λειτουργεί πολύ καλύτερα. Να βλέπετε τον Duren κάνει average double-double. Βοηθάει πολύ περισσότερο. Ο Coulibaly τα πάει λίγο χειρότερα από πέρσι, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Ο Ament έχει ανέβει αρκετά. Ο Diabate τα ίδια. Ο Derrick Jones εντάξει δεν παίζει και πολλά λεπτά, οπότε βλέπετε τα στατιστικά του είναι περίπου τα ίδια με πέρσι. Τι άλλο, νομίζω είμαστε καλά, δηλαδή δεν με ψήνει να κάνω κάποιο trade αυτή τη στιγμή. Δεν είδα και κάτι τρομερό, δηλαδή οι ομάδες όλες που είναι selling ας πούμε η Charlotte δεν με ψήνει να πάω να πάρω τον Brandon Miller ή κάτι τέτοιο, ούτε το Λαμέλο. Ποια άλλη είναι selling, οι Lakers, Doncic, εντάξει, λίγο αδύνατο, θα πρέπει να δώσουμε τον Trae Young, ας πούμε, ή κάτι τέτοιο. Και οι Magic που έχουν τον Banchero και τον Wagner. Αλλά ναι, δεν θα κάνω κάποιο trade, θα συνεχίσω έτσι. Και βλέπουμε μέχρι το τέλος της σεζόν, νομίζω θα πάμε καλά, θα μπούμε στα play-in φέτος ή τουλάχιστον στη δεκάδα. Οπότε πάμε να κάνουμε sim, προχωράμε μέχρι το τέλος της σεζόν και βλέπουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε, μετά το deadline δεν ξεκινήσαμε και πολύ καλά. Μισό να το δείξω. Μετά το deadline δεν ξεκινήσαμε και πολύ καλά. Είχαμε κάνει αρκετές ήττες και κάναμε ένα πολύ καλό comeback μετά. Νομίζω ο Trey Johnson ήταν απίστευτος στα τελευταία παιχνίδια. Για να δω μια. Ναι. Τα τελευταία παιχνίδια του Trey Johnson είναι απίστευτα. Έβαλε 33, ας πούμε, με τους Raptors. Και είμαστε αρκετά καλά. Νομίζω θα μπούμε στα play-in. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην οκτάδα. Οπότε νομίζω είναι σίγουρο ότι θα μπούμε στα play-in για να δούμε λίγο τι θα γίνει και με τους Cavaliers και με τους 76ers. Ανέβασε λίγο και το tendency του Saraf, που δεν τα έχει πάει και πολύ καλά, είναι αλήθεια, αλλά είχε περίπου 40 κάτι τέτοιο. Πολύ χάλια. Οπότε, άμα κάνουμε 41-41 θα είμαι μια χαρά, θα είμαι ικανοποιημένος. Και 41-41 λοιπόν. Μάλιστα, ο Jokic με 33, 12 και 8 βγαίνει MVP. Ο Thomas, αυτός νομίζω ήταν από το 2026 στο draft. Δεν ξέρω πώς βγήκε Rookie of the Year με αυτά τα νούμερα, αλλά οκ. Ο Stokes, ο οποίος ήταν Rookie, βγήκε 6th man, ενδιαφέρον αυτό το OK.
Defensive Player ο Γιάννης, ο Topic Most Improved, ο Branson Clutch Player of the Year και Coach ο Jason Kidd των Mavericks. Πάλι ο LaMelo Ball, πάλι ο Giddy τώρα, First Team με φοβερά νούμερα κι αυτός. Banchero Cooper Flag, δεν νομίζω να έχουμε κάποιον. Απίστευτο, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Ivan Mobley All NBA Third Team. Απίστευτο, κοιτάξτε τη σεζόν που έκανε μόλις έφυγε από εμάς. Τέλος πάντων. Και Defensive Player of the Year ο Ivan ο Mobley. Ναι, οι rookies γλυκιάρουν εδώ πέρα, δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα, γιατί τέλος πάντων. Εμείς παρόλα αυτά τα πήγαμε αρκετά καλά. Είμαστε στη δεκάδα. Είμαστε 7η. Πάμε να κάνουμε με Simcast με τους Boston Celtics, οι οποίοι έχουν Dayton, έχουν Peterson, έχουν Jaylen Brown νομίζω, και από ό,τι βλέπω τα πάμε αρκετά καλά. Και Son George 21 πόντους. Συνεχίζει και θα νικήσουμε. Θα πάμε επιτέλους μετά από τόσο καιρό στα playoffs. Απίστευτο. Απίστευτο. Με τους New York Knicks, οι οποίοι, για να δούμε λίγο το line-up τους, θα έχουν Jaylen Brunson. Η κλασική ομάδα πέρα του Hart, όπου έχουν χάμε hackers. Ενδιαφέρον αυτό. Τα overall είναι καλά, τα δικά μας overall πιστεύω. Δεν με φοβίζουν δηλαδή. Πάμε να κάνουμε λίγο simulate round σιγά σιγά. Πρώτο παίρνουν οι Knicks, δεύτερο το παίρνουμε εμείς. Μάλιστα. Τρίτο Game 3 οι Knicks, πάμε να δούμε λίγο τι έχει γίνει. Ο Clifford, ενδιαφέρον, κάνει average 14. Ο Sarr με τον Ament και τον Trey Young, εντάξει, κλασικά. Mikal Bridges θα βάλει 30 στο Game 3, θα χάσουμε για 5 πόντους. Με τον Trey Young και τον Nate Ament. Άμα δω ότι ζορίζονται λίγο τα πράγματα και πάει 3-1, ναι, πήγε 3-1. Με τον Karl Anthony Towns και τον Kolek, μάλιστα, θα μειώσω λίγο το rotation, θα το βάλω στους 8, να μην παίζει ούτε ο Σαράφ ούτε ο Derrick Jones Jr. Νομίζω έτσι είμαστε καλύτερα. Πάμε λίγο να κάνουμε Simcast εδώ, γιατί δεν θέλω να χάσουμε έτσι τόσο εύκολα, και άμα δω ότι είναι κοντά θα παίξω και εγώ. Μέχρι στιγμής αρκετά κοντά, είμαστε και μπροστά, 85-86. Νικάμε, συνεχίζουμε και νικάμε, κάνουμε ένα καλό run εδώ. Θα μπω, λοιπόν, μπαίνω να παίξω λοιπόν. 98-95 με 2 λεπτά να απομένουνε. Πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνει τώρα σε αυτό το παιχνίδι. Αν πάμε στο 3-2 πιστεύω υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να πάμε και Game 7 και να αποκλείσουμε τους Knicks. Θα είναι ακραίο αυτό άμα γίνει, να αποκλείσουμε τους Knicks. Να πω ότι παίζω από PS4, οπότε δεν έχω όλα αυτά τα... Μισό λεπτό. Πάμε λίγο να αλλάξουμε. Ναι, δεν θέλω το commentary. Δεν χρειάζεται, θα μιλάω εγώ. Λοιπόν, screen του Duren για τον Koulibaly. Πάμε ο Duren και Trey Johnson. Θα βγει από το screen. Ο Duren μόνος του θα καρφώσει. Λοιπόν, παίζω Hall of Fame μεταξύ. Διότι είναι στα εύκολα, δεν είναι στα εύκολα. Ο Koulibaly θα παίζει point αυτή τη στιγμή. Η άμυνα είναι τραγική. Ο Towns μόνος του θα το βάλει. Λοιπόν, θα βάλω το starter γιατί δεν παίζει ο Trey Young. Μήπως έχει γίνει fouled out. Αν και νομίζω τον είδα πριν. Όχι, κανείς δεν έχει γίνει fouled out. Ο Ament έχει γίνει fouled out. Γιατί παίζει ο Koulibaly point guard, αλλά οκ. Λοιπόν, Koulibaly. Pick and roll με Sarr. Λοιπόν, θέλω τα κάνω. Λοιπόν, περνάει από το screen. Sarr. Κακό, πολύ κακό. Κακό shoot και τώρα φεύγει ο Clifford μπροστά. Με τον Duren, foul. Και τη δεύτερη. Θα χάσει τη δεύτερη μάλιστα. Για να δούμε. Λοιπόν, Trey Young. Step back. Βλέπει τον Duren. Έλα βρε Trey Young, περνάει ο Trey Young. Trey Johnson. Θα περάσει από το screen. Κακό σου πια αυτό. Ο Sarr, όχι. Πολύ κακό αυτό το Sarr. Ο Clifford θα το βάλει. Λοιπόν, νομίζω πρέπει να κάψουμε λίγο χρόνο. Θα το τσοκάρω, γιατί θα μιλήσω πια θα το τσοκάρω. Θα κάψουμε λίγο χρόνο, θα χαλάσουμε όλοι που θα κάνουμε. Και θα παίξουμε κάποιο pick and roll με τον Sarr. 14, 13, 12, 9 και το ποσάρε φύγει. Αυτό θέλουμε. Απίστευτο.
Πάτησα χ και κάνανε time out απίστευτα. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Στο άσχετο. Ο Κόλεκ τώρα με τον Towns. Δεν μπορεί, δεν το βάζει και πάμε overtime. Πάμε overtime, απίστευτο. Πω τι μαλακία έκανα. Λοιπόν, έκανα τρελή μαλακία στο τέλος. Δεν το πιστεύω, αντί να πήγα να πατήσει. Να το βάλει και πάτησα χ και έδωσε την Duren. Και την έκλεψε ο Towns και έκανανε time out. Πόσο, τέλος πάντων. Θα πάμε overtime. Θα το κάνω λίγο simcast μέχρι να δούμε αν είναι κοντά το παιχνίδι. Απίστευτα πράγματα, απίστευτα πράγματα. Το κάνουμε λίγο simcast αν είναι. Νικάμε. Χάνουμε. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε. Λοιπόν, να δούμε τι θα γίνει εδώ πέρα. Ο Διαμπατέ έχει πει 4, δεν ξέρω γιατί. Δεν μας αρέσει πολύ αυτό. Ο Σάρ είναι... ο Σάρ είναι τριάρι. Λοιπόν, θα δώσουμε στον Διαμπατέ. Θα κάνουμε ένα pick and pop με το Σάρ. Μόνο στο Σάρ. Μέσα. Μέσα ο Σάρ. 106-104. Δεν γίνεται, αυτό που κάνα πριν ήταν τραγικό. Το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Τώρα Κόλεκ με την μπάλα. Δεν μ' αρέσει το δεν το κάνω την αλήθεια. Στο το count from καθώς στο 4. Προτιμώ το 4 στο 4. 23 ο Κάρλαν με Towns με 4 στα 6 τρίποντα. 9 στα 16 field goal. Δεν έχει μπει ο George ακόμα. Θα κάνουμε τώρα το screen ο Διαμπατέ. Μόνο στο Διαμπατέ θα την καρφώσει. Μπράβο. Μια καλή λύση για δεύτερο πεντάρι ο Διαμπατέ. Τώρα κατεβάζει ο Towns για να την πάρουμε τον πύρο, αλλά δεν μπόρεσα. Και τώρα θα μπει ο Towns. Ναι, δεν μπορώ να το πω αυτό. Ξανά τώρα ο Νόμπι. Τώρα αυτό είναι καλό, ας πούμε, ο Σάρ στο 3. Γιατί μαρκάρει τον Νόμπι. Και ο Bridges. Θα το βάλει. Θα το βάλει ο Bridges, πολύ δύσκολο καλά αυτό. 108-108. Με 16 πολύ στο Bridges. Θέλω να κάνω time out, αλλά είναι μόνο ένα και δεν θέλω να το χαλάσω για να μπει ο George. Ο Young θα περάσει. Ο Διαμπατέ μόνος του. Θα ξανακάνω κανένα pick and pop με το Σάρ. Θα περάσει ο Διαμπατέ. Ο Σάρ μέσα. Μέσα. 110-108 και time out για τους Knicks. Οι οποίοι έχουν και άλλο ένα. Πρέπει να βγάλουμε μια καλή άμυνα και μετά να κρατήσουμε την μπάλα και να ψάξουμε αν είναι και κανένα καλά. Καλό θα έκανε. Μπαίνει και ο George τώρα μέσα. Είναι αρκετά καλό αυτό. Να το μπήκε. Δεν είναι και φοβερό στην άμυνα, στην περίμετρο είναι καλός. Ο Bridges μόνος του! Μόνος του θα το βάλει ο Bridges. Πολύ κακό screen εκεί πέρα. Δεν πέρασε ο Trey Johnson. Αρκετά κακό αυτό. Τώρα θα περάσουμε στο Trey Young. Αλλιώ. Όχι! Νόμπι! Την κάνει deflect. Την κάνει deflect ο Νόμπι. Ο Bridges θα μπει. Θα πάρει το foul. Δεύτερη βολή. Και αυτή μέσα. Time out. Time out. Κάτω. Δύσκολα τα πράγματα. Πρέπει να πάμε για τρίποντο. Θέλουμε για τρίποντο, έκανα το τσόκαρα στο τέλος. Που εντωμεταξύ άμα έβαζα το δίποντο, πιθανότατα θα το παίρναμε το μάτς. Αλλά αποφάσισα μετά το χέρι. Πάμε, Trey Young, pick and pop με Σάρ. Θα το κάνει. Μόνο στο Σάρ. Θα το χάσει ο Σάρ. Και ο Κόλεκ μόνος του. Φάουλ. Δεν νομίζω δεν υπάρχει κάποια πιθανότητα να το κερδίσουμε τώρα. Με 4-5 πόντους διαφορά, όσο πάει. Και θα χάσουμε αυτό το παιχνίδι. Πολύ σβηστά. Το τσόκαρα εντελώς, ίσως να μην ξαναμπω. Άμα βλέπω ότι νικάμε. Ο τσόκαρα στο τέλος με τρίποντο του Σάρ. Το τσόκαρα στην αρχή με την πάσα που έκανα. Αλλά εντάξει, την πειραστή να κάνουμε. Θα χάσουμε τους Knicks. Δεν νομίζω ότι να υπήρχε κάποια πιθανότητα να τους κερδίζαμε αυτή τη στιγμή. Στο επόμενο όμως, στην επόμενη σεζόν πιστεύω ότι θα είμαστε αρκετά πιο δυνατοί. Πρέπει να κάνουμε και extend το contract του, να δώσουμε βασικά κανονικό συμβόλαιο, φυσιολογικό συμβόλαιο στο Σάρ, γιατί αυτή τη στιγμή το συμβόλαιο του είναι στα 15 εκατομμύρια. Που λύγει και ο Κισον Τζόρτζ και ο Κουλιμπαλί, ο Κουλιμπαλί το έκανα contract, και ο Τρέι Τζόνσον, και όλοι αυτοί πρέπει να πάρουν contract. Εν τω μεταξύ οι Knicks χάσανε από τους Hawks, απίστευτα. Με το Γιακουτσιόνις Finals MVP και ο Νικόλα Γιόκιτς επίσης και αυτός. Και ματσάρισε εδώ πέρα 2-2 hit Nuggets. Αλλά οι Nuggets θα το κάνουν πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα, 2-4. Τι να πω, έκανα βλακεία εγώ φεύγω τώρα ξεκάθαρα. Γιατί θα μπορούσαμε να το είχαμε νικήσει. Ο Κάρι δεν φεύγει, ο Draymond Green μπορεί να φύγει χαλαρά, δεν μ' αρέσουνε.
Και φέτος έχουμε το pick των Charlotte, όπου είναι 7ο. Πολύ καλό αυτό. Εμείς δεν είμαστε πρώτη φορά δεν είμαστε στο lottery. Με δικό μας pick εννοώ, να έχουμε τον Wizards. Αλλά έχουμε τον Charlotte, που είναι πολύ καλό αυτό. Είμαστε στην 7η θέση για projected. Έχουμε 6% πιθανότητα για το πρώτο pick. Και να δούμε. Και. Όχι, πάμε 9. Πέφτουμε κιόλας μάλιστα. Πέφτουμε στο 9. Είναι auto-generated αυτό το draft. Θα πάρουμε τον assistant coach. LeBron James λοιπόν. Δεν γίνεται να χάσουμε με LeBron James. Assistant coach. Δεν γίνεται. Πάμε στο δικό μας pick να δούμε τι επιλογές θα έχουμε. Είμαστε ένατοι, όπως είπα. Μήπως κάναμε και κανένα offer, δεν ξέρω. Κάτσε να δούμε λίγο. Να, ας πούμε, αυτό είναι αρκετά καλό αυτό. Hall of Fame ceiling. Isaiah Thomas και starter. Δεν ξέρω, μου αρέσει αυτό. Isaiah Thomas ceiling. Αλλά νομίζω αυτός εδώ πέρα ο κύριος, ο Rod Hammonds shooting guard. Με Moncrief Hall of Fame. 19 χρονών, κοιτάξτε εδώ πέρα στατιστικά. Νομίζω και τρίποντο πρέπει να έχει φοβερό αυτός. Δεν έχει και φοβερό τρίποντο. Το potential του. Από εδώ φαίνεται το potential. Ναι. Νομίζω ο κύριος Hammonds είναι αρκετά καλή επιλογή. Και έχουμε κι άλλο pick, από ό,τι θυμάστε το swap wars με τους Nets και τους Knicks. Μάλλον το Knicks τα πήραμε. Έχουμε το Rancic, ο οποίος δεν μ' αρέσει και πολύ. John Wall. Οκ. Λοιπόν. Πάμε. Elliot Gary. Point guard. Θα τον κάνω και αυτόν sign. Θα έχει ενδιαφέρον αυτό. Τι overall είναι ο κύριος Hammonds? 73. Αλλά είχε κακό ceiling, οπότε είχε κακό floor γι' αυτό. Και ο κύριος Gary 72. Μάλιστα, τους κάνουμε και τους δύο sign. Hammonds και Gary. Και έχουμε τώρα Diabate team option, θα τον κάνω decline. Το 10 εκατομμύρια είναι αρκετά για το Diabate, νομίζω δεν έκανε καν τόσο καλή σεζόν. Μπορούμε να πάρουμε κάτι καλύτερο στο center. Ο Cameron Carr δεν έχει παίξει, θα τον κάνω βέβαια, 3 εκατομμύρια είναι. Amen Johnson, Derrick Jones, George και Sarr εννοείται qualifying και θα τους κάνω και κανονικά contracts γιατί νομίζω θα μου τους πάρουν αρκετά γρήγορα άμα τους αφήσω. Πάμε να κάνουμε sign το Sarr, θα του κάνω ένα αρκετά καλό contract με player option 3 χρόνια ας πούμε 175, νομίζω πρέπει για το Sarr. Ο George θα ζητάει αρκετά, θέλω να δω αν θα το κάνουν offer βέβαια. Ο Sarr έχει ήδη offer, όχι είναι το δικό μας. Ο Σαμπανιέ, Sarr και Son George θα μείνουν. Ο Sarr συμφώνησε, νομίζω θα έρθει 100%, δεν νομίζω να υπάρχει αμφιβολία. Ο Son George θα το αφήσω γιατί νομίζω δεν ξέρω πόσα offers μπορεί να έχει ο George. Ο Σαμπανιέ μισό λεπτάκι να του κάνω ένα εδώ, εντάξει τι γίνεται να μην έρθει τώρα. Ο Diabate ζητάει 10. Οκ, πολύ καλύτερο από το 12,5 που ζήταγε. Θα του κάνω ένα offer για 10,5 για ένα χρόνο και θα συμφωνήσει και ο Σαμπανιέ θα συμφωνήσει. Απλά πάμε να δούμε λίγο τον Son George αν έχει offers. Αυτό θα έχει αρκετά ενδιαφέρον άμα έχει offers. Δεν έχει offer, όχι. Και αρκετά καλό αυτό. Λοιπόν, και να πάρουμε. Βασικά δεν θα πάρουμε τίποτα. Δεν έχουμε να πάρουμε κάτι. Άμα παίξει και ο Rookie. Γιατί και το πεντάρι πήραμε και όλους τους πήραμε. Οπότε δεν έχουμε θέμα σε αυτό. Ναι, ο Son George δεν βλέπω να έχει offer. Οπότε θα το συνεχίσουμε. Δεν νομίζω θα πάμε ας πούμε στις 6 μέρες να δούμε αν θα έχει offer και μέχρι τότε. Άμα δεν έχει, το κάνουμε sim. Γιατί μάλλον θα κάνει το qualifying. Ναι, δεν έχει κάποιο offer ο George. Αρκετά καλό αυτό. Πάμε να πάρουμε ένα δεύτερο τεσάρι. Ένα τρίτο τεσάρι, sorry, και ένα τρίτο πεντάρι. Πάμε να πάρουμε το Sarr στο minimum και πάρουμε τον Paul Reed στο minimum. Τέλεια. Ωραία, άρα ο George κάνει accept το qualifying το δικό μας που είναι 10 εκατομμύρια, πάρα πολύ καλό. Πολύ καλύτερη τιμή, 14, αντί για 30 που θα το δίναμε, 25 ας πούμε. Και player progression έχουμε τον Richardson που ανεβαίνει, ο Duren πέφτει στα 24 μάλιστα. Ο Sarr μένει εκεί, ο Son George ανεβαίνει, ο Ament ανεβαίνει, ο Coulibaly ανεβαίνει 1, ο Saraf ανεβαίνει, μάλιστα, εντάξει, ενδιαφέρον. Πάμε να δούμε λίγο την ομάδα τώρα. Έχουμε αρκετούς shooting guards. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω είναι, πάμε λίγο στα positions. Κάρνταξ θα μπει εδώ, Σαμπανιέ εδώ. Λοιπόν, ο Coulibaly θα μπει small forward, που ανεβαίνει κιόλας λίγο. Duren, εντάξει, θα τον κάνω δεύτερο position. Λοιπόν, ο George, πέφτει λίγο, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Θα μπει στο power forward και θα έχουμε Hammonds και Trey Johnson στο shooting guard. Και
Ο Σαρ, ναι, και αυτός πάρει forward, αλλά θα είναι 6 man στην ουσία ο George. Μετά ο Ament, μετά ίσως ο Hammond. Θα δούμε. Και θα κάνω ξανά τον Carr, shooting guard. Εντάξει, δεν έχει πολύ σημασία, δεν έχει παίξει ακόμα ο Cameron Carr και δεν νομίζω να παίξει κιόλας. Και είμαστε complete έτσι νομίζω, έχουμε full roster. Πάμε να κάνουμε advance στο season και να δούμε τι θα γίνει φέτος επιτέλους, αν προχωρήσουμε λίγο, γιατί μέχρι στιγμής τα ίδια και τα ίδια. Εντάξει, πήγαμε playoffs, αλλά ναι, δεν έχουμε κάνει κάτι τρελό μέχρι στιγμής. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, έφτιαξα λίγο τα lineups. Trey Young, Trey Johnson, Koulibaly, Sarr, Duren είναι η πρώτη πεντάδα πολύ καλή. Εντάξει, δεν ξέρω, δηλαδή πρέπει σίγουρα να, πάρουμε πάνω από, να βγούμε πάνω από πέμπτη, τέταρτη φέτος με αυτή την ομάδα. Έχουμε και λέμε Ament 6 man με George, ίσως βάλω, ας καταβάλω και στον George 6 man. Ament, ο κύριος Hammonds, ο οποίος μου λέει να μην τον παίξω καθόλου, θα τον παίξω εγώ. Μάλιστα, pause λίγο, ο κύριος Hammonds, ο οποίος είναι από το Kentucky, πιο πολύ από το Dagestan φαίνεται, αλλά είναι από το Kentucky μάλλον. Σαράφ και Διαμπατέ, αυτοί οι δύο είναι υποψήφοι πολύ για trade, γιατί ειδικά ο Διαμπατέ, ο οποίος έχει αρκετά ψηλό contact για αυτό που κάνει, στα 10 εκατομμύρια. Θα κάνουμε λίγο skip. Πρώτη, ξεκινάμε με τους Hawks με νίκη, χάνουμε από τους Heat και συνεχίζουμε λίγο, πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνει, γιατί νομίζω φέτος είναι η σεζόν η οποία θα κάνω κάποιο trade για να βελτιώσουμε λίγο την ομάδα. Δεν είναι κανένας untouchable, εκτός από τον Trey Young, ας πούμε, και τον Sarr. Κάποιος τραυματίστηκε, ποιος τραυματίστηκε, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Ωραία, πάμε λίγο έτσι. Θα βάλω τον George. Θα βάλω το Σαμπανιέ, ας πούμε. Ναι, δεν νομίζω να είναι κάποιος τρελά untouchable, ας πούμε. Δηλαδή και μέχρι και ο Kison George και ο Koulibaly θα μπορούσαν να γίνουν trade, άμα είναι να πάρω κάτι καλό. Θα το δούμε όμως. Μέχρι στιγμής πάμε αρκετά καλά, 6-2. Ελπίζω να μείνουμε έτσι, γιατί πάντα συνήθως κάτι γίνεται και χάνουμε 18 σερί. Θα κάνω λίγο sim, να δούμε λίγο τι γίνεται και προχωράμε. Λοιπόν, να το αυτά που λέγαμε. Έχουμε κάτι που δεν μου αρέσει και πολύ. Trey Young εκτός για 4 με 6 μήνες, που έκανε πολύ καλή σεζόν φέτος και στεναχωρήθηκα αρκετά γι' αυτό. Αναγκαστικά θα πάρει τα πούτσια στον Ben Saraf, αλλά για να μην τρυπάρουμε, δεν θα βάλω τον Γκάρι εννοείται να παίξει. Δεν νομίζω να μπορεί να παίξει ο Γκάρι. Βασικά, για να δούμε λίγο, τι potential έχει ο Γκάρι. Να δω μια κάτι. Θέλω να δούμε το potential του Γκάρι. Πού είναι ο κύριος Γκάρι? Να δώσω ο κύριος Γκάρι. Τι potential έχει ο κύριος Γκάρι? 87! Λοιπόν, ψέματα, θα αλλάζω όλα. Θα βάλω τον κύριο Γκάρι να παίξει, αλλά όχι τόσο όσο. Θα βάλω το Διαμπατέ, θα το βάλω 10 λεπτά, ας πούμε. Ο Αμέν τα πηγαίνει πολύ καλά, ο Ντούρεν τα πηγαίνει αρκετά καλύτερα από πέρσι, ο Σαρ τα ίδια. Ο Koulibaly πάλι τα ίδια μαζί με τον Trey Johnson. Νομίζω τώρα ο Trey Johnson βέβαια θα πάρει αρκετά παραπάνω λεπτά. Θα του δώσω και αυτόν και του Koulibaly και του Ντούρεν. Θα βάλω το Σαράφ 25. Και άμα δούμε ότι η Σαράφ δεν τραβάει στα 25, θα τον κάνω trade για να πάρω κάποιο καλύτερο point guard για δεύτερο και για πρώτο τώρα, ας πούμε. Πάντως παίρνουμε πρώτη νίκη χωρίς τον Trey Young. Μήπως είμαστε καλύτεροι σαν τους Hawks χωρίς τον Trey Young. Δεν ξέρω, θα δούμε. Το κάνω λίγο sim και θα επιστρέψουμε να δούμε και ποιες ομάδες είναι selling, να κάνουμε κανένα trade offer για κάποιο point guard, γιατί εντάξει, καλό potential έχει ο κύριος, δεν θυμάμαι πώς το λένε, αλλά θέλουμε κάτι καλύτερο τώρα. Λοιπόν, πρώτη σεζόν trade deadline που έχουμε περισσότερες νίκες από ήττες. Νομίζω τα τελευταία 9 χρόνια κιόλας, γιατί από το 2020 δεν νομίζω οι Wizards να είχαν παραπάνω νίκες από ήττες στο trade deadline. Θα το κάνουμε στο παιδό. Λοιπόν, έχω να πω κάτι. Ο κύριος Γκάρι είναι απίστευτος. Είναι τόσο απίστευτος που μου είπε το και να τον ξεκινήσω. Τώρα μου λέει να το βάλω 0 λεπτά βέβαια. Αλλά πριν μου λέει να τον ξεκινήσω, μου λέει να τον παίξω 30 λεπτά. Πάλι, τέλος πάντων, ναι. Ο Σαράφ τα πάει επίσης πολύ καλά. Εντάξει, δεν θα τον ξεκινήσω τον Γκάρι, τον έβαλα λίγο 2-3 ματσάκια να δω τι θα κάνει. Αλλά τα πηγαίνει αρκετά καλά. Δηλαδή τα προηγούμενα του ήταν 18, 12, 13, με 11 assist εδώ πέρα. Είναι αρκετά καλός. Και έχει και John Wall ceiling, οπότε νομίζω για αυτή την ομάδα που είμαστε τώρα είναι αρκετά ιδανικό αυτό. Σαν Πανιέτα πηγαίνει αρκετά καλά, 22 πόντους per 36. Ο George είχε τραυματιστεί λίγο, γι' αυτό τον είχα βγάλει. Θα κοιτάξω μία να δω άμα μπορούμε να κάνουμε trade τον. Να δούμε λίγο τον κύριο Hammond πώς θα πηγαίνει. Εντάξει, λίγο χειρότερα από τον Γκάρι.
Θα δω μήπως μπορώ να κάνω trade λίγο τον Σαράφ, να τον κάνω sell high. Οι Heat δεν θα πηγαίνουν καθόλου καλά σε σχέση με πέρσι. Λοιπόν, θα το κάνω. Θα το κάνω. Για Κουτσιόνης, για Ben Σαράφ και ένα first round δικό μας. Τι λέει? Όχι, λέει ότι γίνεται decline. Επειδή για Κουτσιόνης είναι αρκετά καλός παίκτης, θα βάλω και 2 seconds. Και μου λέει Cameron Carr για Shredder. Το χειρότερο trade ήταν αυτό. Ωραία, ο Shredder θα φύγει κατευθείαν όπως είναι. Carr, εντάξει, δεν με χαλάει καθόλου αυτό το trade. Δίνω στην ουσία ένα first round το 30, θα είμαστε καλά πιστεύω. Παίρνουμε για Κουτσιόνης και Shredder. Θα το κάνω. Και παίρνουν Ben Σαράφ και Cameron Carr. Λοιπόν, άρα έχουμε για Κουτσιόνης και τον κύριο Γκάρι μαζί με Trey Johnson και Hammonds. Κουλιμπαλί και Αμέντ, Σάρκι και Σον Τζόρτζ. Και Ντούρεν με Διαμπατέ. Διαμπατέ, αυτό ήθελα να δω μία. Ναι, γιατί ο Διαμπατέ είναι αρκετά σταθερός και τα λεφτά που παίρνει δεν μου αρέσει και πολύ. Και δεν έχει κανένα offer, μάλιστα. Ωραία. Δεν πειράζει. Πάμε έτσι. Πήραμε το Γιακουτσιόνης τώρα. Αρκετά καλύτερος. Αυτό μου αρέσει πολύ, αλλά δεν ξέρω τώρα τι μπορούμε να κάνουμε για να πάρουμε τον Doncic. Θα πρέπει να δώσουμε έναν εκ των Σάρι ή τον Trey Young που δεν θέλω. Δεν μπορώ να το δώσω καν βασικά τον Trey Young. Οι Heat που κάναμε μόλις trade. Οι Grizzlies έχουν πολύ ενδιαφέρον με τον Jaren Jackson. Δεν ξέρω. Τι θα μπορούσαμε να πάρουμε για τον Jaren Jackson? Ποιος έχει καλό contract? Κουλιμπαλί έχει καλό contract. Και πόσα ζητάνε ακόμα? 7 εκατομμύρια, Τον Διαμπατέ. Κοιτάξτε, άμα γινόταν αυτό το trade, πηγαίναμε τον Σάρ στο 3, τον Jaren Jackson στο 4 και τον Ντούρεν στο 5, θα είχαμε την καλύτερη αμυντική τριάδα που έχει φτιαχτεί ποτέ. Και θα τους δώσουμε 2 παίκτες στην ουσία. Ποιος έχει no trade clause? Ο Διαμπατέ έχει no trade clause. Ναι, δεν θα συμφωνήσω αυτό. Θέλουν τον Goward, θέλουν τον Trey Johnson. Ναι, δεν νομίζω να τους τον δώσω. Για ένα first round. Ναι. Για να δούμε. Θα τους δώσω 2. Νομίζω θα το κάνουν αυτό. Απλά το θέμα είναι τώρα θα έχουμε backup center και θα έχουμε small forward το Σάρ. Δεν ξέρω αν λέει και πολύ αυτό. Ο Jaren Jackson είναι αρκετά καλός. Τι θα πούνε εδώ? Όχι. Μας δίνουν το Will Riley πίσω. Για 3 first round. Όχι, δεν το κάνω. Γιατί έχουμε και το pick των Memphis που είναι πάρα πολύ καλό. Συνεχίζουμε έτσι. Δεν πειράζει. Δεν θα πάρουμε τον Jaren Jackson. Θα ξεφεύγει πιστεύω και δεν θα είναι τόσο ρεαλιστικό όσο θέλω να είναι. Extensions δεν βλέπω κάτι. Όλοι είναι ineligible. Πάμε, κάνω simulator regular season. Νικάμε τους Pistons ξανά εδώ πέρα όπως βλέπετε. 2 φορές. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει όταν επιστρέψει και ο Trey Young. Και παιδιά, ο Trey Young officially επιστρέφει 84 overall. Καμία σχέση με πέρσι. Λοιπόν, είμαστε αρκετά καλύτερα τώρα. Ο Γιακουτσιόνης θα μπει δεύτερος. Τα έχει πάρει αρκετά καλά. Νομίζω ότι τα τελευταία του μάτσα είχε βάλει 23. Μια χαρά είναι πολύ καλός. Ειδικά για backup point guard, έτσι. Ο Trey Young επιστρέφει. Λύγει και το contract του Trey Young. Έχει αρκετά ενδιαφέρον τώρα γιατί νομίζω θα ζητάει και αρκετά λιγότερα με αυτή τη σεζόν που είχε. Έχει πέσει αρκετά overall. Πάμε να κάνουμε sim όλη τη σεζόν. Νομίζω είμαστε αρκετά καλύτερα από πέρσι. Δεν ξέρω καν αν θα χρειαστεί να παίξουμε play-in. Ναι, είμαστε στην πεντάδα. Χάλια όλο το East. Knicks next, Cavaliers. Εντάξει, νομίζω στην πεντάδα εξάδα θα τελειώσουμε. Πρέπει να νικήσουμε και τους Heat, γίνεται 140-110. Με Κουλιμπαλί. Να, αυτό έλεγα. Α πούμε Κουλιμπαλί. Δεν ξέρω αν θέλω να τον δώσω. Είναι αρκετά καλός και αμυντικά. Και κάνει όσο πάει ανεβαίνει. Δηλαδή δεν με χαλάει καθόλου τώρα. Ειδικά για να πάρω τον Jaren Jackson και να πάρω το Σάρ στο 3, ας πούμε. Πιστεύω είναι λίγο unrealistic αυτό. Ξεφτιλίζουμε τους Pacers εδώ. Ο κύριος Hammonds είναι ενδιαφέρον γιατί δεν τα πάει τόσο καλά όσο περίμενα. Ο Γκάρι δεν παίζει. Τον έχω αφήσει εκτός. Και θα ξανακάνουμε 41-41. Ξανακάνουμε 41-41 και από 7ο που ήμασταν πέρσι τώρα θα είμαστε 6η, ξέρω εγώ, 5η. Για να δούμε. Ναι. 42-40. Μια νίκη παραπάνω. Γιάννης MVP στα πόσα του? Στα 34 του. Ο κύριος Jesse Thomas, 4ο pick, θα βγει MVP. Σύγχρονα ο Murray. Πίστευτο, 32 χρόνων ο Ντεζόντε Murray θα βγει. Νάτος ο Jaren Jackson που ήταν να κάνω trade.
Βγαίνει defensive player, αλλά εντάξει τι να κάνουμε. Και απίστευτο, Ben Sara βγαίνει most improved. Εντάξει, βέβαια, εμείς ήταν γι' αυτό, γιατί εμείς τον κάναμε first man όταν τραυματίστηκε και Trae Young. Αλλά τι να κάνουμε. Έτσι είναι, ο Stevie Kerr, coach of the year, οι Warriors. Οι Warriors τι ομάδα να έχουμε τώρα. Doncic, Shea, Giannis, δεν νομίζω να έχουμε κάποιον. Από τους Wizards εδώ, όχι δεν έχουμε. Defensive, τίποτα στο defensive. Ο Lonzo Ball θα βγει στη δεύτερη ομάδα. Και rookie, επίσης τίποτα. Δεν υπάρχει κανένας από αυτούς που είχαμε. Ωραία, άρα είμαστε τέταρτη, αρκετά καλά αυτό. Κάνω simulate τα play-in, περνάει το Detroit, όχι, η Βοστόνη και η Toronto Raptors και απ' την άλλη οι Kings και η Oklahoma. Πάμε λίγο να κάνουμε sim. Θα χάσουμε το πρώτο, θα νικήσουμε το δεύτερο. Θα νικήσουμε και το τρίτο. Duren τραυματίζεται, δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Θα πάμε σε 9man αν είναι. Με τον Diabate, Κουλιμπαλής, George, Αξιομπανιέ. Βασικά πάμε σε 8man rotation. Δεν θα ξεκινήσω τον κύριο Hammond εδώ πέρα, δεν μ' αρέσει. 2,3 πόντους μάλιστα. Πάμε έτσι λίγο να δούμε. Θέλω να δω τι κάνουν οι δικοί μας παίκτες. Ο Σάρο Young και ο Trey Johnson είναι νομίζω η καλύτερη μας τριάδα. Να τους πάλι ο Trey Young. Θέλω να δούμε την ομάδα τους βασικά, θα έχει ενδιαφέρον. Ο Ακάφ, Rollins, Jimmy Butler, Γιάννης και Miles Turner, ο οποίος ακόμα δεν έχει φύγει τους Bucks. Καλά, εδώ δεν έχει φύγει ακόμα ο Γιάννης από τους Bucks, τέλος πάντων. 3-1 και... Επιτέλους παιδιά. Επιτέλους περνάμε στο επόμενο round των playoffs. Με τον Ament να βάζει 37 και τον Trey Young 34. Απίστευτο. Game 4, 28-12 ο Σαρ. Μάλιστα. Πολύ καλό αυτό. Ο Diabate απίστευτος. Παίρνει 18 rebound στο Game 4 και στο Game 5 παίρνει 12 μάλιστα. Ωραία, βοηθάει αρκετά ο Diabate, ο Ament απίστευτος. Δεν το περίμενα καθόλου να εξελιχθεί έτσι. Και παίζουμε με την ομάδα που παίζαμε πέρσι και μας απέκλεισε. Με το τσόκ που έκανα εγώ, με τους New York Knicks. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Επιτέλους επιστρέφει και ο Duren. Φοβερά νέα αυτά. Θα βάλω 9man rotation και θέλω. Μπράβο, ακριβώς έτσι. Μου λέει να ξεκινήσω τον Ament, δεν θα πω όχι. Γιατί ο Κουλιμπαλί για 6th man θα είναι άψογος. Πρώτο μάτς νικάνε οι Knicks και το δεύτερο. Για να δούμε λίγο την ομάδα τους. Sturridge, Bridges, Kuminga. Ο Branson. Για να δούμε μισό λεπτό. Ένα λεπτό. Έχει σπάσει το δεξί του αστράγαλο Branson και θα είναι εκτός. Πρέπει να νικήσουμε. Δεν γίνεται. Θα κάνω simcast. Δεν γίνεται. Πρέπει να νικήσουμε. Δεν ξέρω πώς δεν νικάμε. Και νικάμε. Επιτέλους νικάμε. Και Son George, μπράβο του. Μπράβο στον Son George. Είμαστε 2-1. Πρέπει να κάνουμε το 2-2 τώρα. Πρέπει να κάνουμε το 2-2. Και να μην το αφήσουμε όπως πέρσι. 68-81, μπράβο. Ωραία. Ίσως ο Branson θα χάσει όλο το playoffs. Εδώ πέρα απίστευτη εμφάνιση εδώ πέρα από τους Wizards. Οι οποίοι κάνουν το 2-2, κάνουμε το 2-2. Με το Γιακουσιόνης να έχει 10 assist, 21-2-10. Αρκετά καλό trade και αυτό. Ament 13 rebound, είδα καλά, είδα. Ναι, Ament 13 rebound. 16-13. Φοβερά νούμερα ο Ament. Και αυτό εδώ κάνω simcast. Πες μου ότι επέστρεψε ο Branson. Δεν επέστρεψε ο Branson. Ωραία. Είναι η ευκαιρία μας. Νομίζω είναι η ευκαιρία μας. Παίζει και ο Jay Johnson αντίπαλος, όπου τον είχαμε παλιότερα. Και τώρα η Knicks είναι αρκετά σε καλύτερη εμφάνιση από εμάς. 86-93. Το γυρνάμε κάπως στους 5, στους 6. Στους 6 πάλι. Στους 7. Στους 5. Θα κάνω πρώτο jump in, δεν γίνεται. Λοιπόν, 3 και 20. Με 5 πόντες διαφορά. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Και player of the game είναι ο Mikal Bridges. Μάλιστα. Ενδιαφέρον αυτό. Δεν γίνεται να χάσουμε τώρα χωρίς τον Branson. Δεν γίνεται. Πρέπει να το κερδίσουμε αυτό το μάτι. Λοιπόν, ο Sturridge. Το έκανα φάουλ. Θα το σοκάρω. Ωραία. Όλοι οι βασικοί μέσα. Θα μαρκάρω τον Kuminga με τον Σάρ. Ο Σάρ ο οποίος δεν έχει κάνει καλή εμφάνιση. 7-6-2 έτσι. Ο Towns πάει σε ISO, crossovers εδώ πέρα, πάει να περάσει τον Duren. Βαράει και τρίποντο θα το βάλει. Αν είναι δυνατόν, τι έβαλε ο Towns. Τι βάζει εδώ ο Towns. Πρέπει να απαντήσουμε γρήγορα λοιπόν. Trey Young πήγε εδώ με το Σαρ, πάλι πήγε να το κάνω. Σαρ. Δεν μπορεί. Ο Duren παίρνει το rebound. Θα το βάλει ο Duren. 106-114. Για να δούμε τώρα. Δύσκολα τα πράγματα.
Πάω να κλέψω ό,τι μπορώ. Ο Towns θα μπει. Ο Σάρ κάνει καλή άμυνα. Επιτέλους κάνει καλή άμυνα ο Σάρ. Και τώρα έχουμε τον Τρέι Γιάνγκ. Και ο Σάρ είναι μόνος του, είναι σε mismatch. Είναι σε mismatch ο Σάρ. Πρέπει να κάνει κάτι ο Σάρ, έτσι. Θα το βάλει ο Σάρ, ωραία. 108-114, 6 πόντι είναι. Τι μπορεί να γίνει, κάτι μπορεί να γίνει. Δεν αποκλείεται. Ναι, κλέψουμε τώρα. Δύσκολα τα πράγματα. Towns περνάει. Κουμίνια το σουτ, θα το χάσει. Παίρνουμε το rebound, ωραία. Ωραία, πάλι έχουμε μίσμα. Καλό αυτό. Ο Σάρ έχει μίσμα πάλι. Θα τον μποστάρουμε. Δεν μπορούμε να... Ρε Σάρ. Περνάει ο Σάρ. Θα το χάσει ο Σάρ. Τι άμυνα του έκανε ο... Ποιος είναι αυτός ο Στέρτζ είναι. Ο Μακάλ Μπρίτς θα το... Πάλι το πιστεύω. Δεν μπορούσε ο Σάρ να το μποστάρει. Πάλι pick and pop θα κάνουμε. Με AJ Johnson τώρα. Με Terry Johnson, όχι AJ Johnson. Durant φοβερή πάσα του Johnson. 110-116. 28 δευτερόλεπτα. Πρέπει να κάνουμε αναγκαστικά φάουλ στο Bridges. Και αυτό θα κάνουμε αρκετά δύσκολα τα πράγματα. Τώρα να βάλει και τις δύο. Τι γίνεται. Θα τη χάσει τη δεύτερη. Να πάμε γρήγορα. Trey Young. Θα περάσει από το screen. Κακό. Trey Johnson. Μέσα, ωραία. 13 δευτερόλεπτα. 4 πόντι. Εντάξει, πολύ δύσκολο, δεν νομίζω. Πολύ δύσκολο. Εντάξει, και το 3-2 δεν με χαλάει, γιατί μπορεί να την πάρουμε το επόμενο. Είναι και στην έδρα μας. Είναι πολύ τώρα, θα είναι πολύ στενάχωρο να ξαναχάσουμε τους Knicks που δεν έχουν κάνει τον καλύτερο τους παίκτη. Κάνουμε φάουλ εδώ πέρα, δεύτερη. Θα βάλει και τη δεύτερη, ακόμα σε time όταν είναι. Θα βαρέσω ένα τρίποντο και αν δεν, θα το κάνω και συν, να τελειώνουμε ακόμα στο ρήμο. Θα περάσω εδώ. Θα τη χάσω αν είναι δυνατό. Εντάξει, τέλος. Λοιπόν, μετά από το choke μου, λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει στο Game 6. Βασικό το Game 6. Πολύ βασικό. Πρέπει να το κερδίσουμε αναγκαστικά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λείπει ο Μπράνσον, μόνο ο Towns και ο Bridges υπάρχουν. Πρέπει να το κερδίσουμε. Λοιπόν, 71-75, 76. Ωραία, τέλεια. Ναι. Ναι, ωραία, τέλεια. Το πήραμε. Ο Trey Johnson βάζει 25 μαζί με τον Ament. 21 και John George. Επιτέλους, πάμε Game 7. Πολύ βασικό αυτό το Game 7. Πώς θα βγάλω το διαμπατέ, για να δω πώς θα πηγαίνει το διαμπατέ. Δεν έχει πολύ νόημα. Εντάξει, το θέλουμε για τα rebound και αυτά, αλλά αν παίζει το 33. Λοιπόν, 8-man rotation. Αυτή η οχτάδα δεν πρέπει να χάσει. Δεν πρέπει να το χάσει αυτό το παιχνίδι. Βλέπετε εδώ πέρα την ομάδα του. Ο Στέρτζ είναι 77, ο Κουμίνγκα είναι 80. Δεν πρέπει να χάσουμε με τίποτα αυτό το παιχνίδι. Τώρα που λείπει Μπράνσον. Και επιστρέφει, λέει. Όχι, δεν νομίζω. Λοιπόν, πάμε. Τι πατάω τώρα. Τι πάτησα. Simulate game. Λοιπόν. Τι ξεκίνημα είναι αυτό, αν είναι ποτέ δυνατόν. Χάνουμε για 12. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα. Γιατί έτσι. Δύσκολο. Λοιπόν, είναι δύσκολα τα πράγματα. Πρέπει να κάνουμε ένα καλό run. Ωραία. Μπράβο, αυτό είναι. 45 βάζουμε στην τρίτη περίοδο. Τι γίνεται. Μπράβο, παιδιά. Λοιπόν, θα είναι κοντά μάλλον και θα πρέπει να μπω. Θα το τσοκάρω πάλι. Όχι, εντάξει, δεν το τσοκάρω τώρα. Λοιπόν, μπαίνω. Αυτό είναι. 101-106. 3 και 46 έχουν απομείνει. Πάμε. Πρέπει να νικήσουμε. Δεν θα τσοκάρω αυτή τη φορά. Θα παίξω tryhard, δεν ξέρω τι θα κάνω. Πρέπει να το κερδίσουμε. Πάμε. Πάμε λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι. Πρέπει να το πάρουμε αυτό. Δεν γίνεται. Towns. Πόσο καλή άμυνα. Δεν είναι ο Σάρ μέσα. Παιδιά, αναγκαστικά δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ποιος είναι με την μπάλα, ο Έλλης είναι. Ο Towns, ο Κουμίνγκα. Δεν παίζει αυτή η ομάδα να μας νικήσει τώρα. Ο AJ Johnson για 3. Θα το χάσει, παίρνει το rebound ο Έλλης. Όχι, πάλι καλά. Λοιπόν, Trey Young κατεβάζει. Θέλουμε screen. Ναι, Kishon George. Ναι, τρίποντο, μέσα. 104-106, Kishon George, φοβερό pick and pop.
φοβερό πήγαινε. Ο Σάρ λείπει, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Γιατί δεν είναι ο Σάρ μέσα. Λοιπόν, δεν είναι αναγκαστικά ο Σάρ μέσα, τι γίνεται. Ο Αμέν δεν με καίει πολύ, γιατί στον Τζορτζ μ' αρέσει. Bridges τώρα. Ωραία άμυνα τον Ντούρεν, μπράβο ρε Ντούρεν, επιτέλους. Άντε, μπορεί να μην το σοκάρουμε αυτό. Και στον Τζορτζ μπαίνει. Λέει up μέσα. Μέσα. Δεν πάτησα χ αυτή τη φορά. Μπράβο. 106-106. Time out για τους Knicks. 2:45 ακόμα. Πρέπει να το κερδίσουμε αυτό τώρα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Και μετά έχουμε τους Nets από ό,τι είδα που περάσαμε. Οι Nets δεν ξέρω καν πώς περάσαμε, δεν ξέρω τι να έχουμε. Θα τους τσεκάρουμε σε λίγο. Ο Ντούρεν έπληρε το game με 23 και rebound πόσα, δεν μας λέει, δεν πειράζει, τέλος πάντων. Περνάει ο Stets ξανά, screen. Το midrange θα το χάσει, ο Towns μας παίρνει το rebound. Και θα κάνω ένα με το Σάρ. Foul του Ντούρεν. Foul του Ντούρεν, ο Towns. Είναι το τρίτο του, εντάξει, έχει ακόμα ο Ντούρεν foul. Ο Towns θα χάσει την πρώτη. Πολύ καλό αυτό, πολύ καλά νέα αυτά. Δεύτερη, μέσα. Μάλιστα, 106-107. Για να δούμε τι θα γίνει. Το μεταξύ ο Τρέι Γιάνγκ είναι πολύ γρήγορος, δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Τρέιτζος μόνος του, μέσα! Ναι! 109-107. Πολύ γρήγορος ο Τρέι Γιάνγκ. Δεν μπορώ να τον αλλάξω καν τόσο γρήγορα που πηγαίνει. Ο Στέρντς. Για το κλέψιμο, όχι. Time out ξανά οι Knicks. Έχουν χεστεί πάνω τους εντελώς. Λοιπόν, είμαστε μπροστά. Επιτέλους, πρέπει να το κερδίσουμε αυτό. Και να πούμε τελικό, και ό,τι γίνει, πιστεύω να πούμε τελικό το έχουμε. Αν πάμε στο τελικό του East. Ο Αμέν και αυτός έχει αρκετά καλή άμυνα. Ο Σάρ φοβερό μπλοκ. Nice, αυτό είναι. Αλλιού. Όχι. Ο Ντούρεν δεν μπόρεσε. Πάμε να pick and pop. Δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, Αμέν με Σάρ. Περνάει ο Αμέν. Φοβερή πάσα στο Σάρ. Ο Σάρ θα την καρφώσει. 4 πόντους για το Σάρ. Δεν πάει και πολύ καλά σήμερα. Αλλά όποτε είναι να χτυπήσει, χτυπάει ο Σάρ. Έτσι είναι. Λοιπόν, περνάει ο Στέρντς. Για να δούμε. Ράιχαρντ άμυνα τώρα, δεν έχει τέτοια. Ο Young επιτέλους κάνει καλή άμυνα στη ζωή του Τρέι Young. Απίστευτο. 111-107. Λοιπόν, θα τον κάψω το χρόνο, εντελώς. 12, 11, 10, pick and pop. Ο Σάρ κάνει illegal spin, αν είναι ποτέ δυνατόν. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πώς το πάμε, ναι. Δεν θέλω να τον αφήσω τον άλλο στη γωνία εκεί πέρα. Ωραίο. Θα χάσουμε το rebound όμως. Towns για 3. Έξω κι αυτό. Μπράβο ρε Ντούρεν, φανταστικό rebound, πάρα πολύ σημαντικό rebound. Και θα τον κάψουμε όλο το χρόνο τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας κάνουν double kill. Μόνο στον Ντούρεν. Πάνε foul. Δεν ξέρω αν ήταν κάτι τόσο καλή επιλογή να του δώσω το foul. Αλλά θα το αφήσω. Πρώτη βολή μέσα. 112-107 και μάλλον παιδιά. Τι κάνω! Όχι, το άφησα πολύ νωρίς. Και μάλλον, δεν είμαι και σίγουρος τώρα με αυτό που έγινε. Αλλά μάλλον θα πάμε. Όχι, δεν έχει τελειώσει τίποτα. Μάλλον θα πάμε τελικό, ήθελα να πω, αλλά δεν έχει τελειώσει τίποτα. Και τους έχουμε μείνει και 5 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, θα την κάψω όλη την επίθεση και να το βάλουμε αυτό αναγκαστικά. Να το βάλουμε. Να το βάλουμε αυτό αναγκαστικά, δεν γίνεται. 15, 14, 12, 11. Λοιπόν, για να δούμε. Θέλω Σάρ. Πρέπει ο Τρέι Γιάνγκ με το Σάρ να το κάνουμε αυτό. Πρέπει ο Τρέι Γιάνγκ με το Σάρ. Αλλιού. Σάρ, όχι. 4. Ο Ντούρεν την κλέβει! Την κλέβει ο Ντούρεν! Απίστευτος! Την κλέβει και πάει στη γραμμή των βόλων. Πήγα να κάνω τρελή βλακεία τώρα με το. Θα τα χάσει την πρωτεύουσα. Πήγα να κάνω τρελή βλακεία με το αλλιού τώρα του Σάρ με τον Τρέι Γιάνγκ. Θα τη βάλει δεύτερη, ναι. 99% για να το κάνω σύγκαστη, δεν θα το παίξω καν. 99, ναι. Είμαστε στο τελικό του East. Επιτέλους οι Wizards κάνουν κάτι ως franchise. Ωραία, πολύ σημαντικό αυτό. Και τώρα παίζουμε με τους Nets νομίζω. Νικάμε τους Knicks, απίστευτο αυτό το πράγμα. Εντάξει, χωρίς τον Branson βέβαια. Σε easy mode ήμασταν. Αλλά τους νικάμε. Για να δούμε λίγο τα νούμερα στο Game 7. Ο Towns βάζει 30 κουμίγκα από Παναγία μου και Χριστέ μου. Trey Johnson, Duren, ο Duren ναι, ήταν απίστευτος. Λοιπόν, και πάμε με την ίδια ομάδα, δεν θα αλλάξω τίποτα στα λεπτά. Ακριβώς τα ίδια, αυτή η οχτάδα ακριβώς θέλω να παίξει. Με τους Brooklyn Nets, οι οποίοι είναι λίγο την ομάδα. Έχουν Igor Demin, Drake Powell, Mathurin, Wallace. Πώς είναι αυτή η ομάδα δεύτερη? Πώς είναι αυτή η ομάδα στο τελικό, ρε παιδιά?
Σίμονς, Τραωρέ. Εντάξει, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η χειρότερη ομάδα που έχουμε παίξει μέχρι στιγμής. Μόνο και το Μακέιν. Αλλά νομίζω είναι τραυματίας ο Μακέιν. Δεν πρέπει να χάσουμε αυτό το παιχνίδι. Δεν πρέπει να το χάσουμε. Ναι, είναι εκτός όλη τη σεζόν. Δεν υπάρχει, δεν πρέπει να το χάσουμε αυτό. Λοιπόν, πρώτο game. Νίκη για μας. Νίκη. Τρέι Young 26-13. Μπράβο, Τρέι Young. Μπράβο, αγόρι μου. Δεύτερο. 1-1. 1-2. Για να δούμε τι έγινε. Game 2. Σίμονς 28-32. Τρέι Τζόνσον. Και Game 3. 27 ο Τρέι Τζόνσον. Πρέπει να κερδίσουμε. Δεν γίνεται. Για να δούμε. Για να δούμε. 2-3. Απίστευτο. Απίστευτο. Και για Κουτσιόνης τραυματίζεται. Τραυματίζεται για Κουτσιόνης. Θα βάλω το διαμπατέ. Πάλι ο Σίμονς. Τι κάνει ο Σίμονς, ρε παιδιά. Λοιπόν, πρέπει αναγκαστικά να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι. Δεν γίνεται να χάσουμε. Δεν γίνεται. Και ξεκινάμε πολύ καλά. Ωραία. 20 πόντι διαφορά. Δεν γίνεται να χάσουμε τώρα. 13, 17. 20 πόντι. 25. Εντάξει, δεν γίνεται. Ωραία. Ξεφτιλίζουμε τους Nets. Και πάμε Game 5. Και πάμε Game 7 πάλι. Πάμε Game 7 πάλι. Αναγκαστικά πρέπει να κερδίσουμε. Πρέπει να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι. Δεν γίνεται να χάσουμε τους Brooklyn Nets. Και νικάμε για 12. Και ξανά για 11. Για 8. Και για 5. Μειώνεται η διαφορά. 115-114 με 2,5 λεπτά. 116-114. 118-114. Δεν θα μπω. Δεν χρειάζεται. 116-118. 118-117 πρέπει να μπω. Με ένα 30 να έχει μείνει. Για να δούμε τι θα γίνει. Είναι όλοι μέσα. Δεν είναι κανείς μέσα. Ούτε ο Ντούρεν είναι, ούτε ο Σαρ. Να το τώρα σηκώνει τον Ντούρεν. Μάλλον ο Σαρ έγινε fouled out. Περνάει εδώ πέρα ο Διαμπατέ. Θα το βάλει. Όχι. Παίρνει το rebound όμως. Κουλουμπαλί. Μέσα. Πάρα πολύ σημαντικό τρίποδο. Για τον Κουλουμπαλί. 121-117. Ο Σίμονς πέρασε. Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω τον κύριο αυτόν. Αν είναι δυνατόν ο Μπόμπι Πόρτις μας έβαλε midrange. 121-119. Θα κάψουμε τον χρόνο λοιπόν. Θέλω να το χαλάσει τώρα το time out. Γιατί πρέπει να μπει και ο Σάρ. Γιατί δεν μας βάζει το Σάρ και τον Ντούρεν. Περνάει τώρα ο Τρέι Young. Ο Κουλουμπαλί πάλι είναι μόνος του. Θα κάνω το pump fake. Φυσικά πάνω θα κάνω το κοινό με τον Τζόρτζ. Ο Τζόρτζ μόνος του. Μέσα ο Κισόν Τζόρτζ. Απίστευτος. 17 πόντους έχει σήμερα. Απίστευτος ο Κισόν Τζόρτζ. Πολύ σημαντική νίκη. Πάρα πολύ σημαντική νίκη. Ο Κουλουμπαλί πάει να την κλέψει. Δεν μπορεί. Ο Σίμονς τι βάζει. Τι βάζει ο Σίμονς. Πάλι καλά ήταν δίποντο αυτό. Τώρα να πάμε να κάψουμε το χρόνο. Θα κάνω time out εδώ. Δεν γίνεται. Πρέπει να μπουν οι αλλαγές. Δεν γίνεται. 123-121. Θα κάψουμε όλο το χρόνο. Θα τους έχουν μείνει. Πόσα θα είναι, 20. Θα είναι 15 δευτερόλεπτα, ξέρω εγώ. Αλλά πρέπει να βάλουμε πόντα αναγκαστικά τώρα. Πρέπει να βάλουμε πόντα αναγκαστικά με αυτό που θα γίνει. Ο Nate Ament είναι player of the game. Με 32! 32 για τον Nate Ament σήμερα που δεν τον έχει βάλει καν μέσα. Ο coach λέει έχει βάλει 32, δεν τον νοιάζει καν. Θα τον κάψουμε όλο το χρόνο. Και θα πάμε για δίποντο, αν είναι, με screen. Τρέι Young με Ντούρεν. Άμα ο Μπόρτις κάνει καλή άμυνα, τώρα θα τρελαθώ. Τρέι Young μπαίνει. Όχι, θα το χάσει, τι έκανα. Πω, πήγε πολύ γρήγορα ο Ντούρεν πίσω. Άφησε το screen ο Ντούρεν. Για να δούμε, Σίμονς. Το screen του Πόρτις. Σίμονς. Βολές! Δεν είναι δυνατόν αυτό, δεν είναι δυνατόν. Κάνει βολές ο Τρέι Young. Κάνει φάουλ ο Τρέι Young για βολές. Δεν είναι δυνατόν. Σίμονς θα τις βάλει και τις τρεις. Και πάμε για γρήγορη επίθεση. Ο Ντούρεν. Τι έβαλε ο Ντούρεν! Τι έβαλε Μπόζερ Πίτερ! Αν είναι δυνατόν. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Μισό. Δεν γίνεται. Εκεί πέρα που τον είδα και πάνω το σουτάρω λέω τέλος, αλλά ο Ντούρεν είχε άλλα πλάνα. Η καλύτερη μεταγραφή που έχει γίνει ποτέ, το καλύτερο trade που έχει γίνει ποτέ. Τι βάζει ο Ντούρεν, τι βάζει αν είναι δυνατόν buzzer beater. Απίστευτος και πάμε στα finals. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Μετά το foul του Trey Young, τραγικό foul, δεν τον είχα κάνει εγώ. Foul ο Trey Young, 3 βολές ο Σίμονς τις βάζει και τις 3. Αλλά ο Ντούρεν είχε άλλα πλάνα σήμερα. Απίστευτα πράγματα. Για να δούμε τι έγινε. Ο Ντέμιν είχε 31, ο Αμέντ είχε 32. Απίστευτος ο Ντούρεν, τι έβαλε, αν είναι δυνατόν. Πάμε τελικό. Δεν ξέρω με ποιον τώρα.
Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά εγώ είμαι απόλυτα ικανοποιημένος με αυτό που έγινε. Buzzer beater ο Duren, όπως να είναι, το βάρεσε εκεί πέρα. Δεν είχα ιδέα ότι θα μπει, λέω, τέλος, τελειώσαμε. Και ήμασταν ανάμεσα ή στους Golden State, που νομίζω είχαν απίστευτο. Ο Χριστός και η Παναγία έχουν και Μίτσελ. Ή στους Spurs, που εντάξει ξέρουμε τι έχουν. Και θα είμαστε εναντίον των Spurs με Wembanyama, για να δούμε τι άλλο έχουν. Σόχαν, Βασέλ, Κάστιλ και Fox. Περίπου η ίδια ομάδα που έχουν τώρα δηλαδή. Όπα, γιατί δεν είναι μέσα Wembanyama. Όπα. Απίστευτο. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Είναι σαν να μας λέει το παιχνίδι, πρέπει να το κερδίσουμε αναγκαστικά. Σαν να μας λέει το. Και ο Χάρπερ είναι αυτός. Σαν να μας λέει το παιχνίδι, πρέπει να το κερδίσουμε αναγκαστικά αυτό το παιχνίδι. Δεν γίνεται. Δεν πρέπει να χάσουμε τα playoffs. Και νικάμε το πρώτο. Όπα, ήθελα να δω τον box score. Και νικάμε το πρώτο. 41 ο Τρέι Τζόνσον. 41 σε δαιμονιώδη φόρμα. Χάνουμε το δεύτερο. Πρέπει να κερδίσουμε. Δεν γίνεται. Πρέπει να κερδίσουμε. Λείπει ο Wembanyama. Δεν γίνεται. Να το. 1-2 οι Wizards. 1-2 οι Wizards. 27 ο Trae Young. Ποιος παίζει καν από το Fox? Grayson Allen είναι αυτός. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Δεν γίνεται να χάσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν πρέπει να κερδίσουμε. Δεν πρέπει να χάσουμε. 1-3. 1-4. Και κυρίες και κύριοι, Nate Ament δεν είναι δυνατόν. Ο Nate Ament θα βγει Finals MVP. Απίστευτα πράγματα. Μαζί με Trae Young, όπως τα είπαμε, δεν θα τον έκανα trade τον Trae Young. Όταν παίρναμε. Εγώ δεν το πιστεύω ότι το παίρναμε, αλλά όταν παίρναμε το Championship. Απίστευτος ο Nate Ament, φοβερό pick για πέμπτος. Νόμιζα ότι όταν πέσαμε κάτω από την 30 ότι δεν θα πήγαιναμε τόσο καλά. Ή το pick μας δεν θα πήγαινε τόσο καλά, αλλά τελικά ο Nate Ament ήταν καταλυτικός ειδικά για τα playoffs, δηλαδή είχε 47% στο τρίποντο. Απίστευτα τα ποσοστά. Trey Johnson καταπληκτικός. Trae Young. Ο Trae Young, μια χαρά. Σαρ Duren. Ο Duren, αυτό που έβαλε, μας πήρε όλους. Ήταν όλα τα playoffs αυτό που έβαλε, το buzzer beater. Και κυρίες και κύριοι, θα κερδίσουμε. Με τον Κουλιμπαλί να βάζει 28. Πάλι καλά που δεν κάναμε trade για τον Janet Jackson. Πάλι καλά. Θα κερδίσουμε τα playoffs. Εντάξει, σε easy mode αφού ο Wembanyama έλειπε. Πάλι καλά που έλειπε ο Wembanyama, αν είναι ποτέ δυνατόν. Και κυρίες και κύριοι, ναι. Θα κερδίσουμε με τους Wizards τα finals. Θα αφήσω όλα αυτά, δεν με νοιάζει καν τι θα γίνει εδώ. Θέλω να δω απλά να δω λίγο τα player progressions. Πάμε να δούμε λίγο τα player progressions, πώς γίνονται οι παίχτες. Δεν το πιστεύω καν ακόμα ότι κερδίσαμε. Βασικά δεν πιστεύω ότι μπήκε αυτό το buzzer beater. Δεν το πιστεύω. Ναι, ήταν η πρώτη σειρά rebuild. Να μου γράψετε κάτω στα comments ποια ομάδα θέλετε να κάνω rebuild. Γενικά, γιατί θέλω να ξεκινήσω να κάνω με όλες τις ομάδες. Απλά τώρα, επειδή ήταν το πιο πρόσφατο το Trae Young trade, ήθελα να το κάνω, να το δοκιμάσουμε, γιατί πιστεύω ότι και στην πραγματικότητα εντάξει, δεν θα πάει ακριβώς έτσι. Αλλά επειδή αυτή η ομάδα πιστεύω ότι έχει μέλλον γενικά, πιστεύω ότι κάτι μπορεί να γίνει στο μέλλον με τους Wizards. Δεν πιστεύω ότι θα είναι αυτό το 10, 16, 18 νίκες ανά σεζόν. Οπότε πείτε μου ποια ομάδα θέλετε να ξανακάνω να κάνω rebuild. Θα δούμε τι άλλες ομάδες είναι στο μέλλον. Υπάρχουν και άλλες ομάδες, και οι Jazz και οι Nets, πολλές ομάδες που δεν είναι καλά αυτή τη στιγμή. Και μέτρια, ας πούμε, Heat, οι Bulls, οι Hawks, και τους Hawks θα μπορούσαμε να κάνουμε μετά το Trae Young trade. Player progression, λοιπόν, για να δούμε. Αμέντα ανεβαίνει 2. 2 μόνο για αυτό που έκανε, νομίζω. Εδώ πέρα το γράφει 83, εδώ πέρα το γράφει 84, ό,τι να είναι. Ο κύριος Γκάρι ανέβηκε. Ο Χάμοντς. Δεν έχουμε τον. Τέλεια, δεν έχουμε τον Σάρ, δεν έχουμε κανέναν. Δεν τους πήρα. Πού πήγε ο Σάρ? Και η Σον Τζόρτζ εδώ πέρα, όλοι κάνανε sign. Trae Young φεύγει. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν θα το συνεχίσω ούτως ή άλλως. Κάναμε αυτό που θέλαμε. Και αυτά, άμα σας άρεσε, πατήστε ένα like. Κάντε subscribe, γράψτε μου και στα comments ποια ομάδα θέλετε να κάνω rebuild ξανά. Ποια είναι η επόμενη. Αυτά. Και γράψτε μου τι άλλο θέλετε να κάνω γενικά σε αυτή τη σειρά με το rebuild, γιατί έχει ενδιαφέρον, πιστεύω. Αυτή τη στιγμή στο NBA δεν υπάρχουν και φοβερές ομάδες, ειδικά στο East. Δηλαδή στο East όλες οι ομάδες είναι αρκετά μέτριες, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Να, όλες αυτές, και οι Hornets και οι Bulls, εντάξει, Philadelphia κάτι κάνουν, και οι Magic, και οι Heat και οι Pistons, οπότε μάλλον προς εδώ πέρα θα πάμε στο επόμενο μας rebuild. Γιατί στο West γίνεται χαμός με Spurs, με Timberwolves, με OKC, με Lakers, με Nuggets, με Rockets, αυτά. Γράφτε μου και αυτά θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.